Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow. Καλησπέρα σας! Καλησπέρα σας, τηλεθεατόπουλά μου, γεια σας συνεργάτες μου, γεια σας όλοι κόσμο και ντουνιά. Όπως βλέπετε και ο καιρός έχει φροντίσει για να μπούμε σε ένα προεορταστικό κλίμα εκείνο των Χριστουγέννων που απαιτεί η θερμοκρασία να έχει πέσει και μοιραία να έχει ανέβει λίγο η ψυχολογία στους ανθρώπους που έχουν την ανάγκη να βρεθούν λίγο εκτός ήλιου και ζέστης. Εύχομαι να είστε καλά τηλεθεατόπουλά μου, να έχετε περάσει μια ωραία εβδομάδα και όλη αυτή τη εβδομάδα που σας άφησα και δεν σας έχω δει να έχετε κάνει ωραία δημιουργικά πράγματα, πολύ ενδιαφέροντα και να είστε χαρούμενοι. Το σίγουρο είναι ότι εμείς σήμερα εδώ έχουμε πολύ ενδιαφέροντα θέματα να δούμε, άρα λοιπόν εσείς μπορείτε να τηλεφωνείτε στα τηλέφωνα που θα σας πω τώρα και που μπορεί να ξέρετε, δηλαδή στο 212-212-42 και 70 για να μπείτε στην παρέα μας τηλεφωνικά. Όπως επίσης για να δηλώσετε συμμετοχή, τηλεφωνείτε πάντα στο 212-212-49-00 για να έρθετε εδώ κοντά μας και να διεκδικήσετε και τον πόνους των 1.000 ευρώ πουλακίων. Τηλεθεατόπουλά μου, όλη μου η παρέα είναι εδώ. Ο Θάνος, το όμορφο αγόρι του ίντερνετ. Καλησπέρα και από μένα, Ανίτα, και στο πάνελ μας, χριστουγεννιάτικο, ωραίο το πλατό μας. Το ηλεκτρονικό αγόρι. Το ηλεκτρονικό αγόρι με τα email. Πολύ ωραίο είναι το πλατό μας, ναι. Κατ' εμέ διανύουμε την πιο ωραία περίοδο του χρόνου, τα Χριστούγεννα. Γι' αυτό σημαντικό είναι να αγαπηθούμε, να αγκαλιαστούμε χέρι-χέρι, να πάμε μια βόλτα και να χαρίσουμε και ένα χαμόγελο, δεν κοστίζει τίποτα. Έτσι δεν, Ανίτα? Κοίταξε, να σου πω κάτι τώρα. Αυτό το να αγκαλιαστούμε και να. Να αγαπηθούμε και να αφήσουμε τα μίση, καλό δεν μας κάνουν. Εγώ λέω τα μίση γενικώς να τα αφήσουμε, ξέρεις. Όχι τώρα μόνο να τα αφήσουμε, αλλά άμα έχεις και ένα μίσος κάτι και αυτό σου κάνει καλό μέσα σου. Δεν ξέρω αν πρέπει να το εγκαταλείψει η ψυχολόγια μου. Εσύ ξέρεις. Ναι, λιγουλάκι όμως. Λίγο, Ναι. Γεωργία μου, σήμερα είσαι όμορφη πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε και σήμερα, αγαπημένοι μου συνεργάτες. Κατερίνα μου. Καλησπέρα. Έχει ετεροχρονισμένα χρόνια πολλά. Δεν πειράζει. Ευχαριστώ. Καλησπέρα, στην παρέα μας, όπως πάντα. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε εδώ, όπως καταλαβαίνετε, ζωντανά. Μην ξεχνάτε λοιπόν ότι σε λίγο θα έρθουν οι φίλοι μας που έχουν δηλώσει συμμετοχή και έχουμε πολύ ενδιαφέρουσες περιπτώσεις, ιστορίες ανθρώπων να δείτε που εκπέμπουν SOS και ζητούν τη βοήθεια τόσο της εκπομπής όσο και από εσάς που είστε και μας βλέπετε, που είστε στις οθόνες σας. Αλλά το 14584 είναι εκεί και περιμένει εσάς που θέλετε να παίξετε και στα παιχνιδιάρικα πλάσματα. Και αν είστε παιχνιδιάρικα εκεί στα δικά μου δηλαδή, γιατί και εγώ είμαι, ρίχνετε ένα φόνι στο 14584 και αρχίζει και παίζει το έργο. Και σημαίνει το έργο, σημαίνει τροχός που γυρίζει και μπορεί να δίνει για τον καθένα αμαλάχη 2.000 ευρώ. Δηλαδή ότι υπάρχει πάνω το 20 και ο καθένας μπορεί να έχει την ευκαιρία να το κερδίσει. Βεβαίως, αν δεν πέσουμε στα 2.000 ευρώ, που μπορούμε να πέσουμε στα 200, μπορούμε να πέσουμε στα 300. Έχει κάτι κατοστάρικα τα οποία δεν τα βλέπουμε. Έχει και κάτι πολύ ενδιαφέρουσες ηλεκτρικές συσκευές από τα καταστήματα Καρόνης. Αλλά το σίγουρο είναι ότι όσοι τηλεφωνείτε κερδίζετε μία δωρεπιταγή 5 ευρώ πουλακίων από τα καταστήματα Καρόνης. Το πά. Έπεσες. Πρόσεξε. Σε παρακαλώ, ειδικά εσύ. Ειδικά εσύ. Λοιπόν, να πούμε χρόνια πολλά στον Αντρέα λοιπόν σήμερα, στον αγαπημένο μου Αντρέα, μια και είμαι στο περιβάλλον το εργασιακό, στον άνθρωπό μου από την παραγωγή και σε όλο στον Αντρέα και στην Αντριάννα γενικότερα. Παίζει άλλος Αντρέας, Αντριάννα, δεν ξέρω τι άλλο. Λοιπόν, η Μίγα είναι δηλαδή τρομερό αυτό το πράγμα. Δεν πάει να αλλάζει ο καιρός, να σκάει ο χειμώνας. Η Μίγα θα μείνει εδώ. Η Μίγα δεν θα αφήσει ποτέ τη θέση της. Είναι η δικιά μου Μίγα, η οποία εχθές πήγε στο πλατό δίπλα της Αγγελικής Νικολούλη. Την έβλεπα εγώ, γιατί έβλεπα χθες εκπομπή, έβλεπα Νικολούλη το βράδυ. Και βλέπω τη Μίγα και έχει πάει και έχει καθίσει στο κεφάλι μιας γυναίκας που μιλάει. Και λέω, αυτή είναι η Μίγα η δικιά μου. Πώς βρέθηκε εκεί? Το δικό μου pet, κατάλαβες. Μας έχει ξεφτυλίσει αυτή η Μίγα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία ζωής. Η Ελένη γεννήθηκε άντρας και έρχεται κοντά μας για να μας πει το λόγο για τον οποίο βρίσκεται εδώ, αλλά και ακριβώς έχει συμβεί στη ζωή της. Η Ελένη, που θα έρθει σε λίγο, δηλαδή άμεσα τώρα εδώ, είναι μια γυναίκα που δεν τη γνωρίζω, όπως δεν τη γνωρίζετε κι εσείς, άρα μαζί θα γνωριστούμε όλοι. Να περάσει παρακαλώ η Ελένη. Καλώς ήρθατε, Ελένη μου. Καλησπέρα σας. Χαρικά. Καλώς ήρθατε. Εγώ είμαι η Ελένη που ήμουν Ορέστης. Μάλιστα. Καλώς ήρθατε, καθίστε.
Να τα πούμε, γιατί έχω Ευχαριστώ. ακούσει την ιστορία σας από τους συνεργάτες μου και έχει πραγματικά ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Αλλά έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον και ο λόγος για τον οποίο βρίσκεστε σήμερα εδώ. Πώς είστε? Πολύ καλά είμαι. Ήρθα σήμερα στην εκπομπή σας, όχι για σας, για το κοινό. Για να μάθει την αλήθεια. Ποια είμαι, πού ήμουνα, τι έκανα. Γεννήθηκα Ορέστης. Γεννήθηκα στη Βηρητό. Δυστυχώς δεν έμεινα για πολύ Ορέστης. Άλλαξα. Άλλαξα γιατί η ζωή με έκανε έτσι. Ήμουνα παιδάκι. 5 χρονών, 6 χρονών. Πρέπει να... Έπαιζα. Σαν όλα τα παιδιά. Δεν άρεσε σε μερικούς. Λέγανε ότι έκανα σκάνδαλο, ήμουν ένα σκανδαλιάρικο παιδί. Με δέρνανε. Γιατί με δέρνανε, δεν το ξέρω. Ανίτα, δεν το ξέρω γιατί με δέρνανε. Να πούμε κάτι, Ελένη μου. Καταρχήν να πούμε ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, εσύ έχεις ένα γιο ηλικίας 30 χρόνων. 35 χρόνων. Να πούμε ότι όλη αυτή την ιστορία την οποία θα μας περιγράψεις εδώ σε λίγο, που έχεις ξεκινήσει δηλαδή να μας περιγράφεις, δεν γνωρίζει ο γιος σου ακριβώς τη ζωή σου. Όχι. Έμαθε ότι είναι υιοθετημένος στα 12 του και τον σόκαρε το γεγονός ότι δεν ήσουν η βιολογική του μητέρα, πράγμα το οποίο το φέρατε στην πορεία, το ξεπεράσατε μια χαρά. Είναι η πρώτη φορά λοιπόν που αυτός ο άνθρωπος θα μάθει σήμερα από την εξομολόγησή σου εδώ ότι τέλος πάντων η ζωή σου είναι αυτή που μας περιγράφεις. Δηλαδή γεννήθηκες Ορέστης. Το έχει φαντάζομαι ακούσει από το περιβάλλον, κάποια πράγματα θα έχουν πέσει στην αντίληψή του, αλλά είναι η πρώτη φορά που αισθάνεσαι την ανάγκη, και νομίζω ότι αυτός είναι και ο λόγος που είσαι εδώ, να πεις στο περιβάλλον σου και δημόσια ποια είναι η πραγματική ιστορία της ζωής σου. Ναι. Ναι, Ανίτα μου. Θα αρχίσω από την ημέρα που γεννήθηκα. Μας είπες λοιπόν, Ελένη μου, ότι γεννήθηκε στο Λίβανο. Στο Λίβανο. Ναι. Ήταν εκεί οι γονείς, Εκεί ήταν οι γονείς, ευκατάστατη οικογένεια. Ένας πατέρας που ήταν ελοστρόμος, μία μητέρα από καλή οικογένεια, ευκατάστατη οικογένεια. Και έχεις αδέρφια? 2 αδελφές. 2 αδερφές. Και είσαι ο μοναχογιός της φαμίλιας. Δυστυχώς, ο μοναχογιός, ο δίθεν διάδοχος για τον πατέρα μου, που δεν του έδωσα αυτό το αξίωμα. Αλλά δεν φταίω εγώ. Εννοείται. Δεν φταίω εγώ. Φαντάζομαι ότι ναι. η σχέση με τον πατέρα στην αρχή ήταν προβληματική. Ήταν προβληματική γιατί λέγανε ότι ήμουν σκανδαλιάρικο παιδί. Ο πατέρας μου μια φορά την εβδομάδα, και κοιτάω εσάς να σας το πω, μην κάνετε τέτοιο λάθος. Με έδερνε με τη λούρα και ήταν πλαστικά και πράσινη μέσα. Γιατί? Μια φορά την εβδομάδα τρώγα ξύλο. Δεν ήξερα πού να κρυφτώ. Για ποιο, Ελένη μου, χωρίς να ξέρεις για ποιο λόγο, έτσι? Ένα παιδί στα 7 του χρόνια. Πράγματα τα οποία... Ανίτα μου, όταν ρώτησα αργότερα την αδελφή μου γιατί με δέρνατε, γυρίζει και μου λέει γιατί είσαι παλιόπαιδο. Αλλά ένα παιδί 7 ετών, 8 ετών, τι παλιόπαιδο να είναι. Ούτε κλέφτης ήμουνα, ούτε δολοφόνος. Όταν πάρεις ένα σκυλάκι, ένα κουτάβι και το δέρνεις, σε όλη του τη ζωή κατεβάζει την ουρά του γιατί φοβάται. Και εγώ είμαι σκυλάκι. Η αδελφή μου με έδερνε συνέχεια. Κάθε βράδυ παρακαλούσα τον Θεό, θα με διαιρεί αύριο. Το γιατί δεν το ξέρω. Όταν τη ξαναρώτησα αργότερα, μου λέει γιατί στεναχωρούσε τη μαμά που ήταν άρρωστη. Είχε το διαβήτη. Μάλλον, τέλος πάντων, οι σκανδαλιές μπορεί να έκανε ένα παιδάκι εκείνη την εποχή. Στη δική σου την περίπτωση. Φορούσα, επειδή άρχισα. Το πρόβλημα ουσιαστικά πρέπει να ήταν το γεγονός ότι εσύ φαινόσουν ότι ήσουν αθλιπρεπές πλάσμα. Και δεν άρεσε στον πατέρα σου αυτό και στη μάνα σου και στην οικογένεια. Και ο τρόπος που αντιδρούσαν τότε ήταν επιθετικά. Δηλαδή, ίσως πιστεύανε ότι με αυτόν τον τρόπο θα σε συνετίσουν και θα γίνεις το αγόρι που θέλανε να είσαι. Ναι, Ανίτα μου, όμως εγώ δεν φταίω για τις ορμόνες του πατέρα μου και της μητέρας μου. Εγώ δεν φταίω. Εγώ γεννήθηκα έτσι. Και δεν το ζήτησα εγώ να γεννηθώ. Με κάνανε. Λοιπόν, σαν παιδάκι
ήμουν θηλυπρεπής, φορούσα, με συγχωρείτε για τα ελληνικά μου, γιατί χρόνια ήμουν στο εξωτερικό, 50 χρόνια, κάνω λίγο λάθη. Φορούσα τα τακούνια της μαμάς μου. Η Ελένη ζει χρόνια στο Βέλγιο, έτσι να πούμε, Ναι, και στη στο Γαλλία. Γαλλία. Φορούσα τα τακούνια της μαμάς μου και τα φουστάνια, έπαιζα. Και αυτό. Αυτό ήτανε που δεν τους άρεσε. Και να το ξύλο. Υπέφερα, Ανίτα. Υπέφερα. Δεν ήξερα πού να κρυφτώ. Δεν είχα πια... Αν είχα 1% ανδρισμό μέσα μου είχε φύγει. Λες ότι ακόμα και αν προσπαθούσαν να σου καλλιεργήσουν την αντρική σου πλευρά, ο τρόπος αυτός είναι ο χειρότερος για να το κάνει. Ο χειρότερος τρόπος. Ο χειρότερος τρόπος. Και σε όλη μου στα παιδικά μου χρόνια πηγαίνα στο σχολείο, θυμάμαι, προχωρούσα σαν κοριτσάκι. Φορούσα ποδιά. Θυμάμαι, εκείνη την εποχή φορούσαμε ποδιές, αν θυμάστε. Και μου λέγανε οι συμμαθητές μου, κάνε μια σβούρα, κάνε μια σβούρα. Με τη σβούρα την έκανα τόσα χρόνια, Ανίτα. 67 χρόνια την έκανα τη σβούρα και είμαι εδώ σήμερα. Για να το πω, φτάνει πια. Φτάνει. Τη σβούρα την έκανα και μου την κάνανε. Γιατί αυτά που σας λέω είναι το 1/3 της ζωής μου. Το 1/3 της ζωής μου. Όμως είναι στην παιδική ηλικία και γράφει για πάντα, έτσι, για όλη τη ζωή, Ελένη μου. Τα αγόρια παίζανε με τα αγόρια, εγώ παίζα με τα κορίτσια. Αισθανόσουν κορίτσι, Ελένη. Αισθανόμουν κορίτσι, αισθανόμουν θηλυκό. Αισθανόμουν θηλυκό. Από τη μονοψήφια ηλικία των 6-7 χρόνων, από τότε που θυμάσαι τον εαυτό σου. Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. Μάλιστα. Εσύ λοιπόν είσαι ο Ορέστης, ένα αγόρι, ο μοναχογιός της οικογένειας, μιας αξιοπρεπέστατης οικογένειας γενικότερα και έτσι με αρχές κτλ. Με άλλες 2 αδερφές στην οικογένεια. Παλεύεις με τη φύση σου, παλεύεις με την αξιοπρέπειά σου, παλεύεις με την ψυχική σου ισορροπία. Όμως είναι απάλευτο το πράγμα, διότι όλο το περιβάλλον και όλοι οι άνθρωποι γύρω κοντράρουν αυτό που είσαι εσύ. Που ουσιαστικά είναι ένα αγόρι το οποίο έχει την ψυχή ενός κοριτσιού. Voilà. Καταλαβαίνω ότι εκείνη την εποχή τα μυαλά, η νοοτροπία ήταν διαφορετική. Ναι. Το καταλαβαίνω, αλλά τι φταίω εγώ που γεννήθηκα εκείνη την εποχή. Τι φταίω εγώ. Φαντάζομαι ότι αυτό θα σε ισοπαίδωσε ψυχολογικά τότε, αλλά στην πορεία, επειδή έχω δει την ιστορία σου, δεν γνωριστήκαμε ποτέ, είναι η πρώτη φορά που βρισκόμαστε, αλλά έχω ακούσει την ιστορία σου, μου την είπαν οι συνεργάτες μου, φαίνεται να είσαι ένας πολύ δυνατός άνθρωπος, Ελένη. Γιατί η ιστορία σου από εκεί και πέρα παρουσιάζει πολύ ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Κόντρα, τέλος πάντων, σε όλο αυτό το περιβάλλον και σε όλο αυτό το οικογενειακό θέμα, εσύ αποφασίζεις κάποια στιγμή να φύγεις από την... Φύγατε από τη Βηρητό κάποια στιγμή και ήρθατε στην Ελλάδα, έτσι. Φύγαμε από τη Βηρητό. Συνέχισε η ίδια σχέση με τους γονείς και με την οικογένεια. Με τους γονείς μου είναι η ίδια σχέση. Η μητέρα μου ήταν, σας είπα προηγουμένως, ήταν άρρωστη. Η μάνα όμως, Ελένη, η μάνα ήταν η μόνη που γνώρισα την αγκαλιά της. Αλλά δυστυχώς ο Θεός μου την πήρε όταν ήμουν 17 ετών. Ήταν ένα σοκ. Όταν με έδαινε ο πατέρας μου, ήταν η μόνη που θυμάμαι που ήμουν στη μέση να μας χωρίσει. Αλλά τι να κάνει, άρρωστη γυναίκα. Δεν μπορούσε και δεν έχω μίσος για κανέναν, Ανίτα. Πιο πολύ για τη ζωή τη δική μου έχω μίσος. Εγώ μισώ τον εαυτό μου που γεννήθηκα έτσι. Αλλά δεν φταίω. Δεν φταίω. Αυτός ο Θεός τα κάνει. Η μοναξιά. Γι' αυτό η μοναξιά είναι για το Θεό. Για να είναι μόνος του να βλέπει τι μπορεί να κάνει με αυτούς που είναι κάτω. Και αυτοί που είναι κάτω είμαι και εγώ μέσα. Δεν ζητάω τίποτα, δεν ζητάω λιμοσύνη. Λίγη αγάπη ζητάω. Ζητάω αγάπη. Είδες, περνάνε τα χρόνια τελικά και ενώ ο άνθρωπος κάνει αυτό που πραγματικά τα χρόνια θέλει μου λένε μέσα ξέχασέ τα. δεν ξεπερνάει ποτέ τα τραύματα των παιδικών χρόνων. Μου λένε ξέχασέ τα. Ακόμα εκεί είσαι. Ακόμα εκεί είσαι. Με αυτή τη σελίδα πώς θα την γυρίσω εγώ. Πώς θα την γυρίσω που
μικρό γεγονός μου το θυμίζει. Λοιπόν, Ελένη μου, θα ήθελα λίγο και για του λόγου του αληθές, αλλά και γιατί πραγματικά έχει ενδιαφέρον και μάλιστα σε μια εποχή που τώρα πρόσφατα ζούμε και όλο αυτό την ιστορία αυτή με την πρόταση νόμου, τέλος πάντων, του ΣΥΡΙΖΑ για την νομιμοποίηση των ομόφυλων ζευγαριών και η μύγα, δύο είναι οι μύγες, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, δηλαδή δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει η ξεφτύλα αυτή που ζω με τις μύγες όμως. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή λοιπόν ξέρεις ποια είναι η επικαιρότητα με το θέμα αυτό. Όχι, γιατί εγώ στο Βέλγιο έχω καιρό που το έχω ξεπεράσει αυτό. Αυτή την εποχή λοιπόν έχει γίνει μια πρόταση από το ΣΥΡΙΖΑ για την νομιμοποίηση των ζευγαριών που είναι ομόφυλα και για την ύπαρξη ενός συμφώνου συμβίωσης. Και εδώ λοιπόν τίθενται διάφορα ερωτήματα του τύπου αν θα πρέπει να νομιμοποιήσει κανείς τη σχέση των ομόφυλων ανθρώπων, αν πρέπει να τους δώσει το δικαίωμα να αποκτήσουν παιδιά κτλ. Και έρχεται η Ελένη σήμερα με την ιστορία της, αλλά και με τα φιλοσοφικά της ερωτήματα, να μας βάλει πιο βαθιά στα ερωτήματα αυτά. Γιατί εδώ πρόκειται βέβαια για μια περίπτωση ανθρώπου που γεννήθηκε αγόρι και στην πορεία έγινε η διάγνωση ότι πρόκειται περί... Δεν έκανα ποτέ έρωτα με αγόρια. Δεν ήξερα αν ήμουν αγόρι, αν ήμουν... Έγινε όμως διάγνωση ερμαφρόδιτου αργότερα. οργανισμού. Ήσουν ερμαφρόδιτος, ναι, δεν ήσουν... αργότερα. Πολύ αργότερα. Όταν φύγαμε από τη Βηρητό, από το Λίβανο και ήρθαμε εδώ στην Ελλάδα, η μητέρα μου πέθανε στην Ελλάδα εδώ. Και έμεινα μόνη μου. Η μάνα όμως δεν είχε επιθετικότητα ποτέ, Ελένη. Όχι. Ήταν η μόνη μια που νοικοκυρά, αγαπούσε τα παιδιά το παιδί της όπως είναι. Ναι. Ποτέ δεν είχαμε, πρώτα απ' όλα δεν μιλούσαμε σε αυτά τα θέματα. Ναι. Ωστόσο, να δούμε λίγο φωτογραφίες της Ελένης πριν προχωρήσουμε. Να δούμε λοιπόν την Ελένη μικρή, καταρχήν. Ο Ρέστης, λοιπόν. Εδώ σε ποια ηλικία είσαι, Ελένη μου? Εδώ έχω τελειώσει τη δραματική σχολή, το μουσικό θέατρο. Είμαι 22-23. Μάλιστα. Εδώ λοιπόν είναι η Ελένη στα 23 της χρόνια που είναι ο Ρέστης. Ακόμα δεν έχει κάνει τη διόρθωση φύλου, την οποία έχει κάνει εδώ και αρκετά χρόνια. Να δούμε άλλη μια φωτογραφία. Εδώ φαντάζομαι κοντά στην ηλικία πάλι εκείνη. Εδώ είναι τραγουδούσα σε κέντρα νυχτερινά για να βγάλω το ψωμί μου όταν είχα φύγει από το σπίτι. Είχες καλλιτεχνική γενικότερα φύση, ναι, έτσι. Ναι. Σπούδασες ηθοποιός, και μουσικό θέατρο και χορό. Ωραία. Λοιπόν, εδώ λοιπόν είναι ολοφάνερο ότι είναι ο Ρέστης, η Ελένη, πριν κάνει τη διόρθωση φύλου και ζούσες εκείνη την εποχή μέσα σου αυτό το τεράστιο... Αυτό το τεράστιο βάρος. Θρίλερ. Ναι, και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι δεν ήξερα τι ήμουνα. Πάντως ήξερες ότι δεν είσαι αυτό που βλέπεις στον καθρέφτη. Όχι. Όχι. Δεν καταλάβαινα, δεν ήξερα. Πήγαινα, η αδερφή μου με σπούδασε στη δραματική σχολή του Μιχαηλίδη. Ύστερα πήγα στο μουσικό θέατρο και πάντα αγόρι, ο Ρέστης. Είχα χαρεί. Που έγινα κάτι, έγινα ηθοποιός στο όνειρό μου. Ναι. Να σου ρωτήσω κάτι, Ελένη μου. Την εποχή που είσαι ο Ρέστης ακόμα και φυσικά δεν έχεις σκεφτεί τη διόρθωση φύλου, έχει περάσει το μυαλό σου ότι θα ήθελες να κάνεις κάτι επεμβατικό? Όχι. Ήταν και εποχές τότε που δεν επέτρεπαν να έχεις και πολύ γνώση σε αυτό το πράγμα. Καταλάβαινες όμως ότι δεν είσαι ο Ρέστης, ότι δεν είσαι ένα αγόρι. Δεν προχωρούσα στον δρόμο, Ανίτα μου, και μου σφυρίζανε. Μου μιλούσανε άσχημα, βρισιές, δηλαδή, με βρίζανε. Ναι, ουσιαστικά αισθανόντουσαν ότι είσαι το κλασικό που λέμε δακτυλοδεικτούμενο της εποχής ομοφυλόφιλος, ας πούμε. Exactement. Και μια φορά προχωρούσα στη Μυτιλήνη, θυμάμαι, ήμουνα στη Μυτιλήνη και προχωρούσα και έρχονται δύο καλόγριες απέναντί μου και με βλέπουνε, κάνουν το σταυρό τους. Όμως τι είναι αυτό που σοκάριζε τον κόσμο, δηλαδή εσύ ήσουν αγόρι? Δεν ξέρω αν η άβρα, ας πούμε, και όλο το στυλ. Προχωρούσα, προσπάθησα να καταλάβω ότι δεν ήμουν αγόρι. Και προσπαθούσα να μιμούμε στον δρόμο ότι προχωρούσα σαν άντρας. Δεν μπορούσα να το κρατήσω παραπάνω από 2 λεπτά, 3 λεπτά. Ξεχνιόμουν πάλι. Ναι. Τα βήματά μου. Και πάλι. Και δεν ήξερα τι ήτανε.
Απ' τη μια μέρα, απ' τη μια πλευρά ήταν το όνειρό μου να γίνω ηθοποιός. Να καταξιωθείς και να τα Παίζαμε καταφέρεις. μια σκηνή θεατρική του Per King, του Ήψεν. Η μάνα με το γιο. Και εγώ ήθελα να κάνω τη μάνα. Σε εξέφραζε πιο πολύ αυτή η φύση. Τόσο θηλυκιά ήμουνα μέσα μου. Και τελικά... Όμως δεν είχες τότε σχέση με αγόρια, έτσι. Όχι, όχι. Γιατί το πάλευα μέσα, δεν ήξερα τι ήμουνα. Για ποιο λόγο δεν είχες, γιατί πια σε μεγάλη ηλικία από ό,τι είδα έχεις κάνει τη διόρθωση φίλου. Μεγάλη ηλικία. Στα πόσο, στα 27, 30? Στα 28. Μάλιστα. Κοντά στα 30 λοιπόν, δηλαδή έζησες αρκετά χρόνια τη ζωή σου όντας αγόρι και όλα αυτά τα χρόνια δεν έκανες σχέση με αγόρια. Όχι. Με κορίτσια. Όχι, όχι. Τι να κάνω. Πρώτα είχα κάτι που με έβραζε από μέσα. Με έβραζε και δεν ήξερα τι ήτανε και από πού θα βγει. Και τελικά λέω, αυτός ο χώρος, αυτή η χώρα δεν με χωράει. Και έφυγες στο εξωτερικό. Να φύγω. Έχασα τα όνειρά μου. Έχασα τις ελπίδες μου. Άφησα την οικογένειά μου που την αγαπούσα. Και μην με καταλάβαινε. Την αγαπούσα, υπέφερα. Ήξερα ότι θα τους πληγώσω, το ήξερα. Αλλά δεν μπορούσα να κάνω άλλο. Ήθελες να πας μακριά σε ξένους, τέλος Να πάντων, να φύγω. Και πήγα στο Βέλγιο. Και δεν είχα δουλειά, δεν ήξερα τι να κάνω. Δεν μπορώ να πάω σε θέατρο να χτυπήσω την πόρτα, δεν ξέρω ούτε τη γλώσσα ήξερα καλά τότε, ούτε τίποτα. Και βρήκα ένα μπαρ που ήταν ένας Έλληνας και του ζήτησα δουλειά. Πάντα ως Ορέστης, έτσι. Ορέστης ήμουνα τότε. Και του ζήτησα δουλειά. Μου λέει, τι ξέρεις να κάνεις. Λέω, να μαγειρεύω, να σκουπίζω, να καθαρίζω, να πλένω, να σιδερώνω. Γυναικεία πράγματα, Όλα γυναικεία ανήτα μου. Και ήταν από πάνω, το κάτω ήταν το μπαρ, πάνω ήταν το σπίτι του και σηκωμόμουν το πρωί, πήγαινα τα παιδιά του στο σχολείο, ως Ορέστης, γινούσα, καθάριζα, μαγείρευα, σιδερώνα, πήγαινα, έπαιρνα τα παιδιά από το σχολείο και τα έφερα πίσω και το βράδυ, επειδή μου είχε εμπιστοσύνη και καθάριζα το μπαρ, καθάριζα, με έβαλε στο ταμείο. Σιγά πήρα, έκανα γνωριμίες να δω και μίλησα με 2-3 κοπέλες και είπα το πρόβλημά μου. Και μου συστήσανε να πάω σε έναν γιατρό, Dr. Dibot, στις Βρυξέλλες. Ήτανε και λίγο πιο εξελιγμένα τα πράγματα εκεί. Καταρχήν ήσουν σε ένα περιβάλλον που δεν σε ξέρανε, αισθανόσουν πιο ελεύθερα, αλλά υπήρχε και αυτή η δυνατότητα να δεις γιατρούς που είχαν μια εμπειρία σε αυτό. Και έτσι ο Ορέστης ξύπνησε και πάλι και λέω, έφυγες από τη χώρα σου, ήρθες εδώ, πρέπει να παλέψεις. Πρέπει κάτι να κάνεις. Και άρχισα και δούλευα όχι μόνο στο μπαρ, αλλά και σε άλλα σπίτια και καθάριζα. Και κρατούσα τα παιδιά, ό,τι μπορούσα δηλαδή έκανα για να παίρνω ένα μεροκάματο. Μάλιστα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα πάμε σιγά σιγά σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Να πούμε ότι πραγματικά παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον η ζωή της Ελένης από εδώ και πέρα, από τη στιγμή που πηγαίνει στο εξωτερικό και πια έρχεται αντιμέτωπη με την αλήθεια της, αλλά αυτή τη φορά απειλαγμένη φιλικών και συγγενικών προσώπων. Και ξεκινάει η χαρά της ζωής, την οποία θα ακούσετε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Ερχόμαστε σε πολύ λίγο. Λοιπόν, είμαστε εδώ με την Ελένη, η οποία έχει μια συγκλονιστική ιστορία ζωής και θα μου πεις είναι η πρώτη φορά που δέχεσαι έναν άνθρωπο που έχει κάνει διόρθωση φύλου. Όχι. Όμως στην περίπτωση της Ελένης, επειδή η ζωή της πραγματικά παρουσιάζει ενδιαφέρον στην πορεία και θα ακούσετε τι γίνεται, έχει πραγματικά ενδιαφέρον γιατί έχει ζήσει και τη μητρότητα. Έχει ζήσει μια συζυγική σχέση τέλεια. Η Ελένη λοιπόν γεννιέται Ορφέας, ένα αγόρι το οποίο. Ορέστης, συγγνώμη. Ένα αγόρι το οποίο παλεύει με το περιβάλλον, το συγγενικό ειδικά, μια και είναι ο μοναχογιός της οικογένειας, έχει άλλες 2 αδερφές.
Με ένα πατέρα ιδιαίτερος αυστηρό μαζί της, γιατί δεν ήταν το αγόρι που εκείνος επιθυμούσε να είναι, θηλυπρεπέστατο όπως καταλαβαίνετε. Ένα αγόρι το οποίο πάλευε με το ψυχισμό του, πάλευε με το μυαλό του, με το σώμα του και πάλευε γενικότερα με την ισορροπία, γιατί προσπαθούσε να βρει τον εαυτό της. Δεν καταλάβαινε για ποιο λόγο έχει γεννηθεί μέσα σε αυτό το αντρικό σώμα. Δεν αισθανόταν όμως ούτε ομοφιλόφιλη την ίδια στιγμή. Έτσι μας περιγράφει ότι δεν έχει κάνει σχέσεις με αγόρια. Μέχρι τα 27 της χρόνια αποφασίζει να φύγει στο Βέλγιο, έχει σπουδάσει ηθοποιός, χορό κτλ. Έχει αποφασίσει λοιπόν να φύγει στο εξωτερικό, να ζήσει εκεί πιο ελεύθερα, να αυτοπροσδιοριστεί. Κάνει δουλειές σαν οικιακή βοηθός σε σπίτια, πάντα αυτό που λέμε γυναικείες δουλειές. Παλεύει με το είναι της και μαθαίνει κάποια στιγμή ότι αυτό θα μπορέσει να κάνει μια διόρθωση φύλου. Μαθαίνεις λοιπόν ότι μπορείς να απευθυνθείς σε έναν γιατρό και να σε βοηθήσει. Να πάω στο Dr. Dubos, στις Βρυξέλλες. Πήγα, μου λέει θέλεις να κάνουμε εξετάσεις και λέω γι' αυτό ήρθα, λέω, να κάνω εξετάσεις, να δω τι έχω, πού είμαι, πού πάω. Αν μπορώ να πάω δεξιά, ας πάω. Αν μπορώ να πάω αριστερά, ας πάω. Αλλά κάπου να πάω. Να προσδιοριστείς τουλάχιστον σαν ένα φίλο, να ξέρεις τι και τι μετά από πολλές εξετάσεις, Ανίτα μου, βρήκανε ότι είμαι 75% αιμαφρόδητη. Δεν ήξερα τι ήτανε. Αυτό ήταν το χειρότερο, δεν ήξερα τι ήτανε. Λέω, τι είναι αυτό? Λέει, είσαι φουλ γυναίκα. Λέω, πού το βλέπετε? Με ορμονικές, φαντάζομαι. Από το χέρι σου, το κόκαλό σου, τα δάχτυλά σου, τα νύχια σου, που είναι δικά μου, δεν είναι ψεύτικα, τα πόδια σου, όλα αυτά είναι. Αλλά, λέω, και τι πρέπει να κάνει? Λέει, μία διόρθωση. Για να ζήσεις σαν γυναίκα πια. Και να ζήσω πια σαν γυναίκα. Λέω, αφού είναι έτσι το πράγμα, πάμε. Πάμε να φύγει αυτό το βάρος από πάνω μου. Έτσι, έκανα αυτή τη διόρθωση. Μέχρι τότε δεν έχεις καμία σεξουαλική ζωή? Καμία σεξουαλική ζωή, Ανίτα. Και καμία, είχα μία γνωριμία. Είχα μία γνωριμία με ένα αγόρι που του άρεσα, που μου άρεσε εμένα, αλλά δεν μπορούσα να εκδηλωθώ, δεν ήξερα. Πώς να εκφραστείς? Πώς να εκφραστώ, τι να κάνω? Πήγα στο νοσοκομείο, έκανα τη διόρθωση, την επέμβαση και ήρθε μία από τις ωραιότερες ημέρες της ζωής μου. Δηλαδή απειλάγεις από το ανδρικό μόριο και έκανες Τελείως, Ανίτα. Ήσουν πια οργανικά γυναίκα. Και όταν την ημέρα που, την επόμενη της εγχειρήσεως, έρχεται μία νοσοκόμα και μου ανοίγει τις κουρτίνες του δωματίου και μου λέει, καλημέρα Δεσποινής. Τι ωραίο συναίσθημα, Ανίτα. Έφυγε ένα βάρος, κοίταξα από πίσω και έλεγα, γεια σου Ορέστη. Δεν είναι, ήταν ωραίο. Και λέω, επιτέλους. Ήταν η πρώτη φορά που άκουσες να σε λένε Δεσποινίδα. Όταν γιατρεύτηκα και έκανα τη θεραπεία και έφυγα και αυτό, το πρώτο που αγόρασα ρούχα, παπούτσια, τακούνια. Και το πρώτο πράγμα που φόρεσα ήταν μια πουδιά κουζίνας, να πάω να μαγειρέψω σπίτι μου. Να παίζω τη γυναίκα. Αισθανόμουν τόσο γυναίκα που δεν ήμουν ευχαριστημένη. Πήρα το επάγγελμα του τραγουδιού για να βγάλω τη ζωή μου. Λέω, αφού το έμαθα το τραγούδι και το χορό, εκμεταλλεύσου να κάνεις μια ζωή, να μην σου γαρίζεις όλη την ώρα. Εκεί γνώρισα τον σύζυγό μου που ήταν ο φίλος μου που σας είπα και εκεί εκδηλώθηκε ο έρωτάς μου για εκείνον. Είναι ο άντρας που έχεις γνωρίσει από πριν, από πριν, ναι, και δεν είχαμε. Δεν ήξερες πώς να και δεν ήξερα. Και έτσι. Εκείνος αποδέχτηκε το γεγονός ότι έκανες διόρθωση φίλου. Ναι, βεβαίως. Και με βοήθησε πολύ ψυχολογικά. Βεβαίως. Σε αγάπησε, Ελένη? Πολύ. Πόσα χρόνια ζήσατε μαζί? 18 χρόνια. 18 χρόνια. 18 χρόνια. Γάλλος? Γάλλος. Jean-Louis. Ο Jean-Louis δηλαδή αγάπησε την Ελένη. Αγάπησε την Ελένη.
γνωρίζοντας όλη την ιστορία. Όλη την ιστορία. Και ζήσετε μαζί 18 χρόνια αγαπημένο ζευγάρι. 18 χρόνια, Ανίτα μου. Μάλιστα. 18 χρόνια. Μου κάνει εντύπωση που το γεγονός ότι μου λες ότι όταν πρώτο έγινες πια και οργανικά γυναίκα και αφού έχεις πάρει τη μεγάλη χαρά να σε έχουν πει δεσποινίδα, Ναι. και αυτό χαρακτηρίζει το πόσο το έχεις ανάγκη και πόσο αισθάνθηκες τον αυτοπροσδιορισμό εκείνη τη στιγμή και την ισορροπία μέσα σου και έξω σου. Μου λες ότι μετά από αυτό αισθάνθηκες την ανάγκη να φορέσεις μια ποδιά και να πας στο σπίτι σου σαν νοικοκυρά. Σαν νοικοκυρά. Και αυτό δείχνει ότι η Ελένη πραγματικά δεν ήταν μια γυναίκα που επιθυμούσε τη σεξουαλική επαφή και να επιβεβαιώσει όλη αυτή την θηλυκότητα μέσα από το σεξ. Ήθελες να γίνεις γυναίκα, να αισθανθείς γυναίκα. Να γίνω γυναίκα, να ζήσω ήθελα, τίποτα άλλο. Μπορούμε να δούμε τώρα, παρακαλώ, μια φωτογραφία της Ελένης όταν πρώτο γίνεται γυναίκα και έχει κάνει την διόρθωση φύλου. Για να τη δούμε. Μάλιστα. Εδώ λοιπόν είναι η Ελένη, στο Παρίσι, στη Γαλλία. Πού Στη Γαλλία είμαι εδώ, ναι. Στη Γαλλία. Και το παιδάκι. Το παιδάκι είναι ο γιος μου. Για μίλησέ μας γι' αυτό, βρε Ελένη. Το παιδί μου, Ανίτα. Το μωρό μου. Είσαι πια μια κυρία, λοιπόν. Είσαι γυναίκα, Είμαι είσαι σύζυγος του Ζων μια Λουί. μάνα που δεν το ξέρει κανείς και δεν το καταλαβαίνει κανείς. Και πώς έρχεται το παιδί στη ζωή σου? Θα σου πω. Είχα μια γνωστή μου που ήρθε κοντά μου κλαίγοντας. Λέω, τι έχεις? Λέει, είμαι έγκυος. Λέω, ωραίο γεγονός. Λέει, ναι, δεν μπορώ να το κρατήσω, θα πάω να το ρίξω. Και της λέω, βρε, εδώ πέρα ο Θεός σου έδωσε ό,τι χρειάζεται να κάνεις ένα παιδάκι και πας να το ρίξεις στα σκουπίδια. Δώσε μου το μένα που είμαι καταραμένη και δεν μπορώ να έχω τίποτα στη ζωή μου, να έχω αυτό το παιδί. Λέει, θα το πάρεις? Και θα το πάρω, λέω. Και θα το πάρω, λέει. Πιο ωραίο πράγμα στη ζωή μου δεν είχα από να το πάρω από την πρώτη μέρα, Ανίτα, και να το αλλάζω τις πάνες του και να το χαϊδεύω. Αφού όταν ήταν έγκυος, έβαζα το κεφάλι μου στη κοιλιά της. Λέγα, τώρα κουνάει, τώρα κουνάει, τώρα κουνάει. Το παιδί σου. Και φοβόμουν. Λέω, αν αλλάξεις γνώμη, είσαι μάνα. Άμα αλλάξεις γνώμη, δεν άλλαξε, Ανίτα. Δεν άλλαξε. Δεν το ήθελε το παιδί. Οπότε γεννήθηκε ο γιος σου και από εκείνη τη στιγμή είναι μαζί σου. Je l'ai reconnu. Μάλιστα, τον αναγνώρισες. Je l'ai reconnu. Το παιδί. Εννοείς και τυπικά τον αναγνώρισες σε παιδί σου. Και στα χαρτιά. Και με φώναζε μαμά. Πιο ωραίο πράγμα δεν είναι. Όταν τον είχα στην αγκαλιά μου και το χάραβε, ή όταν τον τάιζα με τον πιπερό, όταν το σήκωνα πάνω να κάνει γογό, δεν υπάρχει πιο ωραίο ενθύμιο. Ήμουνα μάνα. Και είμαι. Το παιδί μεγάλωνε, πήγαινε σχολείο, έκανα τα πάντα, Ανίτα. Τα πάντα. Να του κάνω το δωμάτιό του, να του στολίσω, τα ρουχαλάκια του, τα αυτά. Γύρισα όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο πήγα να δουλέψω για το παιδί μου να έχει ό,τι θέλει. Η απόλυτη ικανοποίηση ήταν αυτή που είχες πια. Σου δόθηκε από τη ζωή μεγάλη χαρά. Ανίτα μου, πιο ωραίο πράγμα δεν υπάρχει. Η φυσική μητέρα του παιδιού. Ούτε έδωσε σημεία ζωής. Κάποια στιγμή λοιπόν, αφού μεγαλώνει και φαντάζομαι και με τον Ζων Λουί, θα είχε πολύ καλή σχέση ο γιος Πολύ σου, καλή. Ο πατέρας, η μάνα, το παιδί, μια ευτυχισμένη οικογένεια. Μέχρι που έφτασε στα 12 του έτη. Και τι γίνεται εκεί? Χρόνο. Εκεί κάποιος ψιθυρίσε ποιος είναι, δεν ξέρω. Πάντα υπάρχουν οι καλοί και οι κακοί άγγελοι στη ζωή. Ένας κακός άγγελος. Ζούσατε πάντα στη Γαλλία, Στη Γαλλία. Είπε στο παιδί μου ότι η μητέρα σου δεν είναι η μητέρα σου. Το παιδί μου έρχεται και μου το λέει. Ότι δεν είναι η βιολογική σου μάνα. Και κάθομαι με τη συμβουλή του άντρα μου και εγώ και του εξηγούμε ότι πράγματι δεν είναι παιδί Δεν μου. είναι το φυσικό σου παιδί. Μετά από λίγους μήνες το δέχτηκε. Το δέχτηκε. Δεν μου μίλησε ποτέ για τη μητέρα του τη βιολογική. Με φώναζε πάντα μαμά. Με φωνάζει πάντα. Άλλαξε κάτι στη σχέση σας από τότε? Απολύτως τίποτα. Όμως εσύ, Ελένη, δεν έχεις πει ποτέ στο γιο σου ότι γεννήθηκες Ορέστης. Αυτό είναι το καλό ή το άσχημο, δεν ξέρω. Γιατί δεν είχα το κουράγιο να τον κοιτάξω και να του πω ότι εγώ ήμουνα
Για τη μάνα του, γιατί δεν είναι γιος μου, του το είπα. Αλλά εμένα ό,τι αφορούσε δεν μπορούσα. Είχα μπλοκαριστεί. Έπαιζα τόσα χρόνια, ήμουνα τόσα χρόνια γυναίκα που είχα ξεχάσει τον Ορέστη. Και ήρθε να μου ξαναχτυπήσει την πόρτα. Πότε? Πότε? Όταν ο γιος μου άρχισε να μου κάνει πάλι ερωτήσεις. Και δεν ήξερα να το απαντήσω. Φοβόσουν ότι θα ήταν πολλές πληροφορίες για να αντέξει ένα παιδί και το γεγονός ότι ήσουν η θετή μάνα Βέβαια, του. βέβαια. Και την ίδια στιγμή φοβόσουν ότι αν του έλεγες ότι η μάνα ήταν κάποτε αγόρι, θα ήταν πολύ σοκαριστικό Πολύ και βαρύ και για να δεν το είχα το επεξεργαστεί. κουράγιο. Γι' αυτό και σήμερα, Ανίτα, έρχομαι στην εκπομπή σου για να πω σε όλο τον κόσμο, Ανίτα, ναι, εγώ είμαι ο Ορέστης που έγινα Ελένη. Στη γειτονιά μου φωνάζουν η κυρία Ελένη, η κυρία Ελένη, η κυρία Ελένη. Γιατί να βγάλω τον πεθαμένο τον Ορέστη έξω. Και ας το μάθει. Όμως που και που ο Ορέστης, να πούμε, από διάφορους ψιθύρους, λες ας το βγάλω από πάνω μου να τελειώνει. Να το βγάλω, να φύγει αυτό το βάρος από πάνω μου. Και όποιος με αγαπάει, εγώ δεν ζητάω τίποτα. Ζητάω αγάπη. Δεν έχω αγάπη, Ανίτα. Χώρισες με τον Ζαν Λουί? Το Ζαν Λουί χώρισα μετά 18 έτη. Μάλιστα. 18. Η σχέση σου με το γιο σου σήμερα πώς είναι? Πολύ καλές, πάρα πολύ καλές, Ανίτα μου. Πιστεύεις ότι ο γιος σου ξέρει κάτι γι' αυτό? Αν δεν το ξέρει, το έχουν ψιθυρίσει. Ο συνήθως, ας το μάθει σήμερα. Ας το μάθει σήμερα. Αισθάνεσαι περισσότερη ασφάλεια? Και αν μου πει να πεθάνω, γι' αυτόν θα πεθάνω, Ανίτα. Αν μου πει να πεθάνω, γι' αυτό θα πεθάνω, αλήθεια σου το λέω. Όταν λέω, αγαπάω το παιδί μου, είμαι μάνα, μου λένε τι μάνα είσαι, αφού δεν το γέννησες. Ποιος μπορεί να το πει αυτό? Μου το είπανε. Μου το είπανε. Πώς μπορεί να αισθάνεσαι μάνα αυτό? Αλλά η μάνα δεν είναι αυτή που το γεννάει παιδό, Ανίτα. Είναι αυτή που το κάνει παιδό του. Δεν νομίζω την ψυχή της γι' αυτό. Διαπραγματεύσιμο αυτό πια. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω που είμαι, τι κάνω. Δεν ξέρω που είμαι, τι κάνω. Αυτό το βάρος με έχει φάει. Ολόκληρη τη ζωή μου έχει φάει. Και σου είπα, Ζαν Κοκτό, εσύ το ξέρεις, είπε, je suis le mensonge qui dit la vérité. Είμαι το ψέμα που λέει την αλήθεια. Τι άλλο να σου πω, Ανίτα μου. Τι άλλο να σου πω. Θέλω λίγη χαρά να έχω στη ζωή μου. Εγώ θέλω να μάθω κάτι. Το γεγονός ότι παντρεύτηκες έναν άντρα. Έζησες συζυγική σχέση τέλεια με έναν άνθρωπο για 18 χρόνια και μέσα σε αυτά τα χρόνια απέκτησες το γιο σου, ο οποίος ξεπέρασε και το γεγονός της υιοθεσίας και το γεγονός όλο αυτό. Δεν μπήκες ποτέ στη λεπτομέρεια ότι γεννήθηκες αγόρι. Καταλαβαίνω απολύτως ότι είναι κάτι που ήθελες να το πεις, είμαι σίγουρη, αλλά που με δυσκολία πάντα το φρενάριζες στο φινάλε, γιατί φοβόσουν ότι θα είναι πάρα πολύ βαρύ για να το εξηγήσεις. Το είχα ξεχάσει, Ανίτα. Το είχα ξεχάσει. Το περιβάλλον πάντα το λέει, έτσι. Αυτό στην Ελλάδα ή στο Παρίσι? Στο Παρίσι όχι. Εδώ. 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 Εδώ είναι το άσχημο. Δηλαδή, σε βλέπουν σαν γυναίκα, αλλά μην ξεχνάς ότι δεν είσαι. Γιατί δεν συνέχισες τη ζωή στο εξωτερικό? Γιατί μου λείπει η Ελλάδα. Η σχέση σου με τις αδερφές σου? Πολύ καλές μέχρι τώρα. Από εδώ και πέρα δεν ξέρω. Γιατί επειδή λες την αλήθεια και αυτοί σου... μπορεί να μου κλείσουν την πόρτα σήμερα, Ανίτα. Σήμερα πήρα μια φίλη μου τηλέφωνο. Αν μ' ακούει, της λέω, θα πάω στην εκπομπή της Ανίτας. Ή αυτό, ή ανοίγω την μπαλκονόπορτα και πέφτω. Μάλιστα. Φαντάζομαι ότι αισθάνεσαι, για να βρήκες αυτή τη δύναμη να έρθεις να το κάνεις μέσα από μια ζωντανή εκπομπή στην ελληνική τηλεόραση, σημαίνει ότι αισθάνεσαι περισσότερο προστατευμένη μέσα από ένα τέτοιο περιβάλλον. Δηλαδή, είναι λίγο οξύμορο το σχήμα, δηλαδή αισθάνεσαι ότι η απόλυτη δημοσιότητα του προβλήματός σου θα το κάνει πιο εύκολα δεκτό από το περιβάλλον. Είμαι αυτή που είμαι. Τι φταίω εγώ γεννήθηκα, δεν το ζήτησα εγώ. Δεν το ζήτησα, με κάνανε έτσι. Όχι οι άνθρωποι. Ξέρεις, μου κάνει εντύπωση πώς είναι δυνατόν μετά από τόσα χρόνια, έχοντας παλέψει με αυτό, έχοντας το ξεπεράσει,
έχοντας βιώσει την πραγματική γυναικεία σου φύση, να πούμε στο μεγαλείο της, γιατί έγινες και μάνα. Πώς είναι δυνατόν ακόμα αυτό το πράγμα σήμερα να μην ξεπερνιέται από το κοινωνικό περιβάλλον και να είναι ικανή το περιβάλλον, αυτή η μικρή κοινωνία γύρω σου, να σου χαλάει την ψυχολογία? Όχι, με δεχτήκανε, Ανίτα, με δεχτήκανε. Αλλά παραδείγματος χάρη, όταν λέω το παιδί μου, τι ξέρεις εσύ, από μάνα τι ξέρεις εσύ. Δεν είπα ότι ξέρω. Μα αυτό είναι σχετικό με το γεγονός ότι είναι υιοθετημένο το παιδί ή ότι ήσουν κάποτε αγόρι? Τι είναι αυτό που τους κάνει? Έχω γίνει χωρίς να το θέλω μάνα. Και οι κακές γλώσσες πάλι ψιθυρίσανε. Ξέρεις, η μαμά σου δεν ήτανε. Η μαμά σου ήτανε αγόρι. Και πρέπει. Και λέω στο τέλος, φτάνει. Ας το μάθει όλος ο κόσμος. Οκ, λοιπόν. Για να δούμε, κάποιος είναι στη γραμμή μας και θέλει να μιλήσει. Για να ακούσουμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Γεια σας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που μου δίνετε την ευκαιρία να καταθέσω και εγώ τη δική μου εμπειρία στην εκπομπή σας. Μάλιστα. Γνωρίζετε την Ελένη? Όχι, έχω συγκινηθεί πάρα πολύ από την ιστορία της Ελένης. Θα ήθελα να της πω ότι δεν είναι μόνη σε όλο αυτό που περνάει. Είναι πάρα πολλά άτομα που βιώνουν αυτά που βιώνει και αυτή. Και πολλά παιδιά θα θέλανε να είχαν το δικό της θάρρος, να βγουν και να μιλήσουν έτσι ανοιχτά για αυτό το οποίο περνάνε καθημερινά μέσα στα ίδια τους τα σπίτια. Εσείς τι εμπειρία έχετε, Ελένη? Συγγνώμη, Κωνσταντίνα. Κωνσταντίνα. Το όνομά σας, ναι. Εγώ είμαι μια ομοφυλόφιλη, 44 χρονών. Μεγάλωσα κι εγώ μέσα σε ένα περιβάλλον συνηθές για τα πρότυπα. Με μπαμπά και μαμά να σε αγαπάνε και να σε φροντίζουν, αλλά με τις γνωστές ηθικές αξίες που μεγαλώνουν τα παιδιά τους, να τα καλοπαντρέψουν και να ησυχάσουν. Μάλιστα. Εγώ όμως από μικρή ένιωθα μέσα μου ότι κάτι διαφορετικό υπάρχει πάνω μου. Προσπάθησα να το αντιμετωπίσω, δεν ήξερα όμως τι ήταν αυτό. Πηγαίνοντας στο κατηχητικό, μιλώντας με τον πάτερ και λέγοντας του τι πραγματικά συμβαίνει μέσα μου, προσπάθησε να με καθοδηγήσει και μου μίλησε για την αγάπη. Πιστεύω στο Θεό και πιστεύω στην αγάπη του Θεού και αυτή με βοήθησε ως τώρα να είμαι εδώ που είμαι. Μάλιστα. Θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και ερχόμαστε σε πάρα πολύ λίγο για να ακούσουμε την Κωνσταντίνα, που μάλλον έχει ενδιαφέρον η γνώμη της. Ερχόμαστε. Εδώ είμαστε πάλι, λοιπόν. Γυρίσαμε με τη φίλη μας την Ελένη, η οποία είναι ιδιαίτερα φορτισμένη, όπως καταλαβαίνετε, γιατί αναγκάζεται να θυμηθεί όλη την ιστορία της ζωής της για ακόμη μια φορά, αλλά αυτή τη φορά το κάνει για ένα λόγο που έχει πάρει απόφαση. Να πει σε όλο το περιβάλλον ότι είναι αυτή, γεννήθηκε ο Ορέστης, τα κατάφερε μετά από πολύ πόνο και ταλαιπώρια να γίνει η Ελένη. Η Ελένη σύζυγος, η Ελένη μητέρα, η Ελένη που σήμερα όμως ακόμα γυρίζοντας στην Ελλάδα ζει αυτό το δράμα του ανθρώπου που πρέπει να υπενθυμίζει για ακόμη μια φορά και να ξανασυστήνεται για το ποια είναι ακριβώς, πράγμα το οποίο έχει παλέψει για να καταφέρει. Στην γραμμή μας είναι η Κωνσταντίνα. Η Κωνσταντίνα είναι μια γυναίκα η οποία είναι ομοφυλόφιλη, μας λέει. Και τι είναι αυτό που θες να πεις, Κωνσταντίνα μου, βλέποντας την ιστορία της Ελένης? Ότι έχεις περάσει το ίδιο πρόβλημα κι εσύ. Καταρχήν, με το που βλέπω την Ελένη, θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή έχει δώσει πολύ κουράγιο σε πολλά άτομα να μπορέσουν να κατακτήσουν τον έλεγχο της ζωής τους. Η κοινωνία μας, Ανίτα, μας ζητάει συνέχεια να είμαστε ειλικρινείς. Αλλά κανείς δεν αντέχει αυτή την ειλικρίνεια. Επιτρέψτε μου να πω ότι αυτό που θέλουμε είναι να είμαστε ο εαυτός μας. Τίποτα περισσότερο από αυτό, να είμαστε ο εαυτός μας. Αν αυτό δεν μπορούμε να το πραγματοποιήσουμε, δεν είμαστε ευτυχισμένοι. Είσαι σίγουρη για το γεγονός ότι η ζωή δεν ξέρω, ότι η κοινωνία μας ζητάει να είμαστε ειλικρινείς? Είμαστε σίγουροι γι' αυτό? Ναι, μα όλοι αυτός ήταν. Ειλικρίνεια, αγάπη, αφοσίωση, πίστη, όλα αυτά. Αλλά νομίζω ότι όλοι οι άνθρωποι έχουμε μάθει να κρίνουμε, αλλά κανείς δεν έχει γνώση της αυτοκριτικής για τον ίδιο του τον εαυτό.
Βιώνουμε καταστάσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με διωγμό, έχουν να κάνουν με ψυχική και σωματική βία. Έχω φίλες οι οποίες παντρευτήκανε απλά και μόνο από το φόβο, γιατί ασκήσαν σωματική και ψυχική βία οι γονείς επάνω τους. Αργότερα μετά χωρίσανε με ξύλο, κακοποιήσεις κτλ. Έχω φίλες οι οποίες μια ζωή φοβόντουσαν να αποδεχτούν αυτό που είναι. Έχω φίλες οι οποίες θέλουν να κάνουν αλλαγή φύλου και δεν τολμάνε να κάνουν κάτι τέτοιο, είτε για οικονομικούς λόγους είτε για κοινωνικούς. Βλέπω όμως αυτή τη στιγμή η Ελένη που έχει πάρει τις αποφάσεις της και χαίρομαι που είπε μία λέξη. Νομίζω ότι όλα όσα έχει πει κρύβονται σε μία λέξη που είπε. Έφυγε το βάρος από πάνω μου. Είναι μεγάλη κουβέντα. Να θέλεις να είσαι ο εαυτός σου και να μην σου επιτρέψει να είσαι. Είσαι ευτυχισμένη με την επιλογή σου, Κωνσταντίνα? Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη, Ανίτα μου. Αλλά για να φτάσω εδώ που είμαι, Ανίτα μου, πέρασα πολλά. Έχω ρίξει πολύ κλάμα. Έφτασα σε ένα σημείο που για να μην πονέσω τους γονείς μου, να μην τους πληγώσω, αναγκάστηκα να βγαίνω με αγόρια, να έχω σχέσεις μαζί τους, προκειμένου να γίνω αυτό το οποίο ήθελαν. Εγώ όμως μέσα μου πονούσα και ένιωθα κομμάτια. Όταν ξαφνικά επαναστάτησα και σηκώθηκα και έφυγα από το σπίτι μου και πήρα τη ζωή μου στα χέρια μου, εκεί ένιωσα μία ελευθερία στο ότι επιτέλους θέλω να είμαι ο εαυτός μου. Θέλω να ευχαριστήσω τις φίλες μου οι οποίες αποδέχτηκαν αυτό το οποίο είμαι και πάνω απ' όλα να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που δεν χρειάζεται να απολογούμε. Όπως όταν συναντάω στον δρόμο έναν άνθρωπο, δεν γυρνάει να μου πει είμαι straight, δεν νιώθω κι εγώ ανάγκη να γυρίσω και να του πω ναι, εγώ είμαι ομοφυλόφιλη. Αν το λάθος μου είναι το ότι αγαπάω μια γυναίκα ή το λάθος μου ότι μέσα στην αγκαλιά μιας γυναίκας νιώθω απόλυτη σιγουριά και τρυφερότητα, θεωρώ τον εαυτό μου τυχερό που μπορώ και το ζω. Μάλιστα. Μπορώ και είμαι τυχερή να νιώθω συναισθήματα που με γεμίζουν. Ο Χριστός μας μίλησε για αγάπη. Αυτόν τον καιρό ακούω για αφορισμούς. Θέλω να πιστεύω ότι αν κριθώ στην επίγεια ζωή μου γι' αυτό, τότε χαίρομαι που θα κριθώ γιατί αγάπησα. Μάλιστα. Και όχι γιατί σε όλα αυτά που βλέπουμε μέσα στη τηλεόραση και ζούμε καθημερινά, με κάνουν να ντρέπομαι που είμαι το πιο τέλειο είδος που δημιούργησε ο Θεός. Χαίρομαι όμως για το γεγονός ότι η ζωή μου έχει να κάνει με αγάπη. Μάλιστα. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η θέση της Κωνσταντίνας. Σε ευχαριστούμε πολύ, Κωνσταντίνα μου. Σου ευχόμαστε να είσαι πάντα, να αγαπιέσαι, να αγαπάς και να είσαι ευτυχισμένη. Και ελεύθερη. Θα ήθελα επίσης να πω στους γονείς οι οποίοι μας ακούνε, βλέπουν και αυτή την ιστορία και την προηγούμενη ιστορία που έβγαλες και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που θίγεις τέτοια κοινωνικά θέματα. Να καταλάβουν οι γονείς τους ότι τα παιδιά τους, από τη στιγμή που τα μεγαλώνουν, έχουν ανάγκη να είναι ευτυχισμένα. Αυτός είναι ο σκοπός κάθε γονιού, να κάνει ένα ευτυχισμένο παιδί. Το παιδί είναι αυτό που θα επιλέξει τη ζωή του και η ζωή του έρχεται μέσα από την καθημερινότητα. Όπως είπε και η Ελένη, δεν γεννήθηκα εγώ, με φέραν οι γονείς μου και έτσι. Και εγώ έτσι ένιωσα, έτσι μεγάλωσα. Δεν ξύπνησα μια μέρα και είπα «Α, είμαι ομοφυλόφιλη, μ' αρέσουν οι γυναίκες». Γεννήθηκα αγαπώντας γυναίκες. Μάλιστα. Ανίτα μου. Ευχαριστούμε πολύ, Κωνσταντίνα μου. Να είσαι καλά, σου ευχόμαστε. Στη γραμμή μας είναι ακόμα κάποιος κύριος που θέλει να μιλήσει. Για να ακούσουμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ναι, ο Λεωνίδας είμαι. Γεια σας, Λεωνίδα. Παίρνω τηλέφωνο από το Λονδίνο. Είμαι εδώ και πολλά χρόνια στο Λονδίνο. Είμαι από την Αθήνα. Και ναι, συγχαρητήρια για την εκπομπή πάνω απ' όλα. Είναι πολύ σημαντικό που έχετε άτομα που μοιράζονται τις εμπειρίες τους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η δική σας εμπειρία ποια είναι, Λεωνίδα? Είμαι ένας γκέι άντρας. Είμαι εδώ πολλά χρόνια στο Λονδίνο. Ήταν πολύ δύσκολη η εμπειρία μου στην Αθήνα όταν μεγάλωσα και ευτυχώς βρήκα τον δρόμο μου και έφυγα από την Αθήνα πριν από πολλά χρόνια και βρήκα τον εαυτό μου και μετά γύρισα πίσω στην Αθήνα και όλα είναι τώρα καλά με την οικογένειά μου, αλλά έπρεπε να φύγω. Ήταν πολύ δύσκολα τα χρόνια τότε. Άρχισα και ένιωθα τα πρώτα συναισθήματα έλξης προς άλλα αγόρια όταν ήμουν πολύ μικρός, γύρω στα 10-9 μου χρόνια. Ήταν κάτι δηλαδή σίγουρα πέρα από την επιλογή μου, όπως είπε και η προηγούμενη καλεσμένη. Ήταν σίγουρα κάτι πολύ φυσιολογικό και πολύ αθώο και μια αθώα περιέργεια, κάτι πολύ όμορφο. Και μετά στο σχολείο τα πράγματα άρχισαν και ήταν δύσκολα και με την οικογένειά μου. Ένιωθα
περισσότερη απομόνωση, μοναξιά. Ήταν πολύ δύσκολο όσο μεγάλωνα και φυσικά αργότερα στο σχολείο και στο Λύκειο ήταν πολύ πιο δύσκολο και τα συναισθήματα ήταν πολύ καταθλιπτικά. Ένιωθα μεγάλη απόρριψη, μεγάλο φόβο απόρριψης και μια έντονη φοβία ότι ό,τι και να έκανα, σε όποιον και να μίλαγα, θα ήταν πολύ επικίνδυνο. Ένα τρόμο είχες, χωρίς να μπορείς να τον εξηγήσεις. Ήταν ακριβώς αυτό. Ναι, ήταν πέρα από εκλογή και ήταν πολύ δύσκολο να καταλάβω τι μου γινόταν. Ήταν αρνητικό το περιβάλλον και είναι ακριβώς ένα βασικό συστατικό της κατάθλιψης, το περιβάλλον. Αποφάσισες να φύγεις στο εξωτερικό, λοιπόν. Αυτό έγινε λίγο αργότερα, ναι. Μεγάλωσα... Σήμερα είσαι ευτυχισμένος, Λεωνίδα? Είμαι καλά τώρα, ναι. Και είμαι είσαι εδώ σε και σχέση, έχω βρει τον δρόμο μου, έχω βρει τον άνθρωπό μου. Ναι, βρήκα τον άνθρωπό μου εδώ πριν από 12 χρόνια. Είμαστε μαζί με τον Φερνάντο, είναι από τη Βραζιλία. Και είμαστε εδώ, μοιράζομαστε τη ζωή μας, είμαστε πολύ καλά. Αλλά για να φτάσω εδώ, όπως λένε και όλοι οι καλεσμένοι σου, περάσα πολύ κατάθλιψη, αυτοκτονικές τάσεις. Ευτυχώς ζήτησα βοήθεια, πήγα και μίλησα με ψυχοθεραπευτές, είχα θεραπεία δική μου και τελικά κατέληξα και σπούδασα εγώ ψυχολογία και είμαι τώρα εγώ ψυχολόγος και βοηθάω άλλους. Και χρησιμοποιώ την εμπειρία μου κιόλας. Πολύ ωραία. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο και πολύ επίπονο και τα χρόνια στην Ελλάδα ακόμα με πληγώνουν. Χαίρομαι φυσικά που κατάφερα και βρήκα τον εαυτό μου και μπορώ τώρα και γυρίζω πίσω και με την οικογένειά μου είμαστε καλά και η μητέρα μου αγαπάει τον Φερνάντο. Και το έχει αποδεχτεί. Ωραία. Ναι, σίγουρα. Είναι να είσαι καλά λοιπόν, Λεωνίδα μου, και εσύ και ο Φερνάντο, και να είστε ευτυχισμένοι και να είστε καλά με τον εαυτό σας. Αυτό πάνω απ' όλα και είναι πολύ σημαντικό να μιλάμε για αυτά τα πράγματα και χαίρομαι που αγγίζεις αυτά τα θέματα. Να είσαι καλά, Λεωνίδα, ευχαριστούμε και εμείς. Στη γραμμή μας λοιπόν είναι τώρα ο πατέρας Κωνσταντίνος, ιερέας. Είναι εφημέριος, μου λέτε, του Ιερού Ναού Αγίου Αντωνίου. Καλησπέρα σας, πατέρα Κωνσταντίνε. Καλησπέρα, κυρία Πάνια. Τι κάνετε? Καλά εσείς και καλησπέρα στην ομιγυρή σας εκεί. Μ' ακούτε? Σας ακούμε και περιμένουμε τη θέση σας και την άποψή σας σχετικά με αυτό που συμβαίνει με την ζωή της Ελλήνας. Αναδεικνύεται ένα πρόβλημα που βρίσκεται ανάμεσά μας στην κοινωνία με πολλά άτομα και πραγματικά από ό,τι άκουσα και από ό,τι γνωρίζουμε όλοι μας λείπει η αγάπη, η ανοχή της κοινωνίας, η συμπαράσταση πολλές φορές σε άτομα που έχουν μία ιδιαιτερότητα ή έχουν μία ξεχωριστή παρουσία και ζωή ανάμεσά μας. Η Εκκλησία απαντάει με μία φράση σε όλο αυτό, με τη φράση αγάπη και καλοσύνη. Δέχεται τους πάντες και στους κόλπους της. Το μόνο που μπορεί να δώσει είναι αγάπη, είναι νουθεσία, είναι υποστήριξη. Δεν σημαίνει ότι έχουμε μία ιδιαιτερότητα και πρέπει να ξεφύγουμε από το δρόμο, το σωστό, τον δρόμο του ήθους και των αξιών. Σημαίνει ότι παλεύουμε μέσα από το πρόβλημα που έχουμε, από τη ιδιαιτερότητα που έχουμε, από τη θέση στην οποία η ζωή μας έφερε και μας καλεί να ζήσουμε, και στο τέλος μένει η αγάπη, μένει η καλοσύνη, μένει η ευγένεια της ψυχής και μένει εν κατακλείδη η ελπίδα για ζωή, για μια όμορφη και δημιουργική ζωή μέσα στην κοινωνία. Με άλλα λόγια, αποδέχεστε το γεγονός ότι υπάρχουν άνθρωποι ανάμεσά μας οι οποίοι βρίσκουν τη χαρά της ζωής στην ομοφυλοφιλική σχέση? Κοιτάξτε, η Εκκλησία δεν το θέτει έτσι. Δεν το θέτει έτσι. Μην το πάμε στο άλλο άκρο. Μιλάμε για την αγάπη μεταξύ των ανθρώπων, για τη συναναστροφή. Δεν μιλάμε για μια σχέση ομοφυλοφιλική. Μιλάμε για ανθρώπινες σχέσεις. Μάλιστα. Στις οποίες μέσα όμως υπάρχει και αυτή. Και βάζουμε τελεία εκεί. Δεν σημαίνει κάποιος ο οποίος δεν μπορεί να είναι άνδρας θα πάει στην αντίπερα όχθη. Ποια είναι η αντίπερα όχθη? Ούτε ένας άνθρωπος, μια γυναίκα, ένας άνθρωπος που δεν είναι 100% γυναίκα θα φτάσουμε πάλι στην αντίπερα όχθη. Η αντίπερα όχθη ποια είναι, πώς την ορίζετε? Δηλαδή, μια γυναίκα να θέλει να βρει την αγάπη και να συζήσει με μια γυναίκα ή ένας άντρας με έναν άντρα. Εκεί νομίζω ότι είναι ένα θέμα το οποίο όλοι μας πρέπει να προσέξουμε. Δεν σημαίνει η αγάπη
ότι μπορεί να την πάμε εμείς εκεί που θέλουμε, αλλά η αγάπη πάει εκεί που πραγματικά είναι μεταξύ των ανθρώπων. Αν υπάρχει αγάπη, σημασία έχει προς τα που πάει και πού την πάμε. Αν υπάρχει αγάπη, η αγάπη έρχεται και φυτεύει αγάπη και φυτρώνει και καλλιεργείται εκεί που, με τη γενική έννοια συμφωνούμε. Με την ειδική έννοια, δηλαδή προσδιορίζουμε την αγάπη σε μια σεξουαλική σχέση. Μιλώ για την αγάπη γενικότερα, την αγάπη ανάμεσα στους ανθρώπους. Υπάρχει αγάπη ανάμεσα η αγάπη της φιλίας, η αγάπη ανάμεσα σε φίλους, η αγάπη ανάμεσα σε συγγενείς, η αγάπη ανάμεσα σε μάνα και παιδί, ανάμεσα σε συζύγους, ανάμεσα και σε ανθρώπους. Άλλο βρίσκω την αγάπη σε ένα φίλο μου, που ελείψει που δεν έχω τον αδερφό μου και βρίσκω την αδερφική αγάπη σε ένα φίλο, και άλλο βρίσκω τη συντροφική αγάπη. Εκεί είναι ένα πάντα η αγάπη δεν είναι, πατέρα Κωνσταντίνε, αυτή που πρέπει να υπάρχει. Ναι, αλλά και η αγάπη δεν μπορεί να είναι απεριόριστη. Υπάγεται σε νόμους και κανόνες. Δεν είναι απεριόριστη η αγάπη. Δηλαδή η αγάπη είναι... Υπάρχει αγάπη ταχυτήτων. Επίσης δεν υπάρχει αγάπη ταχυτήτων. Δεν με καταλάβατε τι σας είπα. Η ανθρώπινη αγάπη, βεβαίως μπορώ να βρω την αγάπη την αδελφική σε ένα φίλο μου. Μάλιστα. Δεν σημαίνει ότι θα συνδεθώ ερωτικά μαζί του και θα συνάψω σχέση ερωτική για να ολοκληρώσω την αγάπη αυτή. Ναι, αλλά άσχετα με το αν έχει κανείς ερωτική σχέση με κάποιον άνθρωπο, είτε του ιδίου φίλου είτε του άλλου φίλου, η αγάπη παραμένει αγάπη. Αυτή την αποδέχεστε. Επειδή λένε πολλοί άνθρωποι, βρήκα την αγάπη, την ολοκληρωμένη αγάπη στο σύντροφό μου κτλ. Ο άντρας προς άντρα και γυναίκα προς γυναίκα. Αυτό νομίζω δεν πρέπει να υφίσταται. Τι εννοείται δεν πρέπει? Φαντάζεστε ότι δεν γίνεται ή ότι δεν πρέπει να γίνεται? Δεν πρέπει να γίνεται. Και το πρέπει ποιος το καθορίζει? Το καθορίζει η φύση μας. Και η φύση γιατί γεννά ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να αγαπούν ανθρώπους του ίδιου φύλου? Δεν κατάλαβα. Η φύση η οποία λέτε ότι το καθορίζει, γιατί την ίδια στιγμή γεννάει ανθρώπους οι οποίοι από τη φύση τους γεννιούνται και αγαπούν ανθρώπους του ίδιου φύλου? Εξαρτάται τι θεωρούμε αγάπη. Νομίζω ότι έχουμε ξεπεράσει αυτό το κομμάτι και έχουμε πάει σε ένα άλλο. Ναι, εγώ σταματάω και βάζω τελεία εκεί που λέμε αγάπη ανθρώπινη. Η αγάπη η οποία διέπεται από σεξουαλικές σχέσεις και αυτά δεν είναι αγάπη, είναι κάτι άλλο εκεί και πάμε αλλού. Ναι, αλλά αυτό νομίζω ότι αντιλαμβάνεται κανείς ο ίδιος που βιώνει την αγάπη, αν είναι αγάπη ή όχι, όχι κάποιος άλλος, δεν το καθορίζει κάποιος άλλος. Η αγάπη είναι ένα συναίσθημα που βιώνουμε οι άνθρωποι και είμαστε σε θέση να αντιληφθούμε πότε το βιώνουμε. Όταν λοιπόν κάποιος λέει ότι βιώνει αγάπη, αισθάνεται αγάπη, δεν είναι κάτι, η αγάπη δεν είναι κάτι που το καθορίζει κανείς για τον άλλο, αν αγαπάει ή όχι, το αισθάνεται το ίδιος ο οποίος το υφίσταται. Η αγάπη δεν δικαιολογεί όμως τις ομοφυλοφιλικές σχέσεις. Ναι, οι ομοφυλοφιλικές σχέσεις όμως δικαιολογούν την αγάπη. Λίγο οξύμορο, λίγο περίεργο αυτό. Δεν είναι απαραίτητο από αυτό. Δεν είναι απαραίτητο αυτό. Τι δεν είναι απαραίτητο? Η ομοφυλοφιλική σχέση μπορεί να στηρίζεται και κάπου αλλού, στην ειδονή. Μπορεί να. Στον έρωτα. Δεν είναι. Η αγάπη είναι άλλο. Μα αν ξεπεράσει κανείς την ειδονή και τον έρωτα, πατέρα Κωνσταντίνε, σε μια τέτοια σχέση. Αν το ξεπεράσει και μείνει στην αγάπη την ανθρώπινη, βεβαίως. Να σας ρωτήσω κάτι, πατέρα Κωνσταντίνε. Τα ζευγάρια, τα ετερόφιλα ζευγάρια, όλοι εμείς που έχουμε παντρευτεί οι γυναίκες έναν άντρα και άντρας μια γυναίκα. Πιστεύετε ότι στηρίζεται η σχέση μας και η αγάπη μας στην ειδονή και στο σεξ? Όχι βέβαια. Μάλιστα. Κάποια στιγμή λοιπόν ξεπερνάμε. Ο άντρας έχει εξίσεως ανάγκη να έχει μια γυναίκα στο πλάι του και να συγκυπάρχει και να συζεί μαζί της. Είναι άλλη σχέση αυτή και άλλη σχέση άντρα με άντρα. Ναι, αλλά λέω το εξής. Στα νορμάλ ζευγάρια, που είναι άντρας και γυναίκα, κάποια στιγμή δεν καθορίζεται η αγάπη από το καλό. Γιατί χρησιμοποιήσατε τον όρο νορμάλ τώρα? Για να μπορέσω να συνεννοηθώ μαζί σας. Μπράβο. Ωραία. Αλλά το πιστεύετε αυτό? Όχι, είπα σε εισαγωγικά και σας είπα ξανά για να μπορέσω να συνεννοηθώ μαζί σας. Κατάλαβα εγώ τι λέτε. Επειδή καταλάβατε λοιπόν, αφήστε με και εμένα να καταλάβω τι λέτε εσείς. Λέω το εξής. Σε μια σχέση ετερόφιλων ανθρώπων, αυτό που λέμε normal λοιπόν. Μάλιστα. Υπάρχει το σεξ. Το οποίο σεξ είναι άσχετο από την αγάπη. Κάποια στιγμή ξεπερνιέται η ειδονή και το σεξ, δεν στηρίζεται η σχέση στο σεξ,
Αυτό που μένει βέβαια. και είμαστε όλοι ευτυχισμένοι να συμβαίνει είναι να μένει η αγάπη στους ανθρώπους. Η αγάπη, ναι. Ωραία. Αν σε ένα ζευγάρι που είναι ομοφυλόφιλων, έτσι, ξεπεραστεί η ειδονή και το σεξ που τους χαρακτηρίζει κιόλας ομοφυλόφιλο ζευγάρι και παραμείνει η αγάπη. Μα δεν χρειάζεται να περάσει η αγάπη μέσα από το σεξ, αυτό σας είπα. Μα σας λέω όμως ότι γιατί πρέπει να τα κάνουμε αυτά τα δύο πράγματα να έχουν σχέση το ένα μεταξύ του, το ένα με το άλλο. Το σεξ είναι αποτέλεσμα. Όταν δύο άντρες είναι μαζί και έχουν ξεπεράσει το σεξ και είναι αγαπημένοι, αλλά έχει υπάρξει και αυτό στη ζωή τους ή παράλληλα συμβαίνει. Αυτό σας είπα, αγαπημένοι είναι και δύο φίλοι που ξεκίνησαν από το δημοτικό και κατέληξαν να πεθάνουν να είναι φίλοι. Άλλο είμαι φίλος και αγαπώ έναν άνθρωπο φιλικά, και άλλο συζώ μαζί του και έχω την αναστροφή. Έχω ήδη, κοιμάμαι στο ίδιο κρεβάτι, μένω στο ίδιο σπίτι, μοιράζομαι τα ίδια πράγματα. Ναι, είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Αν όμως αυτό συμβαίνει από αγάπη... Κυρία Μπάνια μου, μην περνάμε μηνύματα. Αν αυτό συμβαίνει από αγάπη, ακούστε πατέρα Κωνσταντίνε, δεν θέλω να περάσω κανένα μήνυμα, πιστέψτε με. Και δεν είμαι και σε θέση να περάσω κανένα μήνυμα. Ξέρετε, καμιά φορά μέσα από ένα πρόβλημα, μάλιστα, μπορεί χωρίς να το θέλουμε να περνάμε άλλα μηνύματα. Τι σημαίνει περνάω μήνυμα για να καταλάβω? Ακούστε με περνάω μήνυμα σημαίνει απευθύνομαι σε ανθρώπους που δεν έχουν κρίση. Περνάω μήνυμα τι, δηλαδή η θέση δικιά μου ή δική σας θα περάσει κάποιο μήνυμα και θα αλλάξει την αντίληψη των ανθρώπων? Όλοι μας το κάνουμε. Οι σχέσεις οι ανθρώπινες είναι καθορισμένες και δεν είναι μόνο από την Εκκλησία καθορισμένες, αλλά είναι και από την κοινωνία. Όχι μόνο αυτούς που υπάγονται, τους χριστιανούς που υπάγονται στην Ορθόδοξη Πίστη, αλλά και από τους απλούς πολίτες, από την απλή κοινωνία, καθορίζονται οι σχέσεις των ανθρώπων. Βεβαίως ένας άνθρωπος, το είπα, αν έχει μια ιδιαιτερότητα, δεν πρέπει να είναι το κακό παιδί της κοινωνίας, δεν πρέπει να είναι ο παρήσευτος, ο απομονωμένος. Βέβαιως θα υπάρχει ανάμεσά μας, με την ιδιαιτερότητα που έχει, με το πρόβλημα που έχει, με τον αγώνα που κάνει. Βεβαίως. Και θα πρέπει να τύχει ιδιαίτερης μεταχείρισης από όλους μας. Ένας άνθρωπος ο οποίος δοκιμάζεται, γιατί περί δοκιμασίας πρόκειται, ανθρωπίνης δοκιμασίας. Κανένας δεν είναι ευχαριστημένος με αυτό που βιώνει. Από τα άτομα αυτά, κανένας δεν είναι ευχαριστημένος. Βεβαίως θα σταθούμε με αγάπη, με καλοσύνη, με ειλικρίνεια, με σεβασμό και θα είμαστε συμπαραστάτες στον αγώνα τους. Δεν σημαίνει ότι ο αγώνας όμως πρέπει να φύγει και να πάει σε μια άλλη πορεία, η οποία είναι πέραν και από κάθε θρησκευτική αλλά και κοινωνική ευαισθησία και πεποίθηση. Μάλιστα. Πατέρα Κωνσταντίνε, έχουμε φτάσει στο σημείο να συζητάμε για όλα αυτά που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή, ακριβώς γιατί συμβαίνουν όμως. Δηλαδή θέλω να σας πω, φτάνουμε στο σημείο να κάνουμε αυτή την κουβέντα σήμερα για τα ετερόφιλα και τα ομόφιλα ζευγάρια, γιατί ακριβώς συμβαίνει, γιατί η φύση το κάνει αυτό. Όχι, και εμείς το επιτρέψαμε να γίνει. Εμείς το έχουμε επιτρέψει με την αδιαφορία μας και με τη στάση μας. Εμείς η κοινωνία, οι ίδιοι. Εμείς οι ίδιοι άνθρωποι. Ο κλήρος. Επιτρέψαμε στον εαυτό μας να είναι ο εαυτός μας, εννοείται. Ορίστε. Επιτρέψατε με εννοείται στον εαυτό μας, τη φύση μας να είναι η φύση μας. Όχι, επιτρέψαμε εμείς με τη συμπεριφορά μας, εμείς οι ίδιοι οι άνθρωποι, να φτάσουμε σε ένα σημείο που κάποια πράγματα να μην μπορούμε πλέον να τα ελέγξουμε. Ξέρετε ότι ο ομοφιλοφιλισμός έχει γίνει μόδα. Φύγαμε από το υπαρκτό πρόβλημα και έχει καταλήξει σε μόδα. Το ερώτημά σας δεν το άκουσα, συγγνώμη, κάτι μου είπατε, αν ξέρω ότι... Γνωρίζετε, λέω, και ίσως το ξέρετε, ότι είναι ο ομοφιλοφιλισμός να γίνει μόδα στην κοινωνία. Μάλιστα. Ακόμα λοιπόν και αν είναι μία μόδα η οποία, ακούστε, σε καμία περίπτωση δεν θα ήθελα να πιστέψετε ότι παίρνω κάποια συγκεκριμένη θέση αυτή τη στιγμή. Όχι, όχι, σας μιλώ ειλικρινά, επειδή παρακολουθώ την εκπομπή σας, ναι. Δεν έχω θέμα τέτοιο. Δεν έχω το δικαίωμα από τη φύση να πάρω καμία θέση και νομίζω ότι κανένας μας δεν έχει το δικαίωμα να παίρνει θέση για αυτό που συμβαίνει στη ζωή των άλλων ανθρώπων. Αλλά θα ήθελα να σας ρωτήσω πραγματικά, γιατί είστε ένας άνθρωπος του Θεού που έχετε αφιερώσει τη ζωή σας στο Θεό και στην πίστη. Τι συμβαίνει και γεννιέται η Ελένη Ορέστης? Κοιτάξτε, η φύση είναι, δεν μπορώ να γνωρίζω εγώ τι μπορεί να έχει συμβεί. Η φύση το έκανε αυτό. Δεν μπορώ να το ξέρω εγώ αυτό. Μάλιστα. Τι συμβαίνει και γεννιέται ένα αγόρι
με τη διάθεση να έχει σχέσεις με άλλα αγόρια. Και μάλιστα πολλές φορές, επειδή δεν το μπορεί να το κάνει στο περιβάλλον του το κοινωνικό, αναγκάζεται να πάει σε ένα μοναστήρι που συμβαίνει και πιο εύκολα και λίγο πιο ασφαλώς. Στο μοναστήρι δεν πάει. Στο μοναστήρι πάει για να μπορέσει μέσα από το μοναστήρι και το μοναχισμό να διορθώσει αυτό το πάθος. Άσχετο τι μπορεί να γίνεται στην πράξη μετά. Δηλαδή το γεγονός ότι είναι γνωστό ότι σε πολλές μονές υπάρχει γιατί σας είπα προηγουμένως. Το ομοφυλοφιλικό στοιχείο είναι γιατί έχουν πάει για διόρθωση στο μοναστήρι. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ένα σταυρό να σηκώσει, έχει έναν αγώνα, μπορεί βεβαίως να καταφύγει και σε μοναχισμό μέσα από την προσευχή και μέσα από την πνευματική ζωή να κατανικήσει αυτό το πάθος το οποίο δεν είναι σωστό και να γίνει καλύτερος, βεβαίως. Γιατί όχι. Μάλιστα. Μόνο που μετά δεν έχω δει πολλούς να βγαίνουν από το μοναστήρι και να είναι άλλοι. Αυτό είναι άλλο κεφάλαιο. Ναι, γι' αυτό προείπα εγώ ότι έχουμε ευθύνη όλοι μας. Για το πρόβλημα. Ωραία, ας μείνουμε σε αυτό λοιπόν. Το είπα εγώ αυτό. Ναι. Ας πούμε λοιπόν ότι ο καθένας έχει ευθύνη για τον εαυτό του, πατέρα Κωνσταντίνε, και όχι για τους άλλους ίσως. Δηλαδή σε αυτή την περίπτωση, σε ό,τι έχει να κάνει με τη φύση μας, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ εγωιστικό για ανθρώπους που αγαπούν το Θεό και θέλουν να τους αγαπάει και ο Θεός, να είναι εκείνοι που επιλέγουν για την ευτυχία των άλλων. Ο Θεός μας έδωσε κατευθύνσεις. Ο Θεός μας έδωσε ζωή, πατέρα Κωνσταντίνε μου. Ζωή μας έχει δώσει. Βεβαίως μας έδωσε ζωή, αλλά η ζωή σας είπα ότι διέπεται από νόμους και κανόνες. Τους οποίους όμως δεν ξέρουμε αν έχει δώσει ο Θεός. Δεν έδωσε ο Θεός. Πού το ξέρουμε? Με το παράδειγμά του. Οι Απόστολοι, οι Άγιοι, όλοι οι Ορθόδοξοι διδασκαλία αυτό διδάσκει. Δείχνει κατευθύνσεις και αρχές και η Εκκλησία αυτό πρεσβεύει. Μάλιστα. Πώς δεν μας έδωσε? Και η κοινωνία ακόμα η ίδια και δεν εννοώ εκκλησιαστικός, θρησκεολογικός, κοινωνικός, έχει θεσπίσει τους κανόνες της. Ασχέτως αν η ίδια η κοινωνία δεν μπορεί να τους στηρίσει και να συμπεριφερθεί αναλόγως. Όλη η κοινωνία μιλάει για αγάπη. Δεν μπορούν όμως όλοι οι άνθρωποι να διδάξουν την αγάπη και να την κάνουν πράξη στη ζωή τους. Σημασία έχει ότι όλοι οι άνθρωποι μπορούν να βιώσουν την αγάπη, πατέρα Κωνσταντίνε. Θεωρητικά τη θέλουν. Αυτό έχει σημασία, να τη βιώνουμε την αγάπη. Ούτε να τη διδάσκουμε, ούτε να την συζητάμε. Να τη βιώνουμε έχει σημασία. Η αγάπη ξεκινάει από την αγάπη για τον Χριστό και ολοκληρώνεται με την αγάπη για τον συνάνθρωπό μας. Επίσης υπάρχει και αγάπη για τον εαυτό μας, έτσι, η οποία είναι και αυτή πάρα πολύ σημαντική. Αυτή είναι η πραγματική αγάπη που μπορεί να βιώσει κάθε άνθρωπος ανεξαρτήτου φύλου και ανεξαρτήτου ιδιαιτερότητος ή προβλήματος ή οτιδήποτε μπορεί. Πάντως πιστέψτε με, ένας άνθρωπος για να αγαπήσει το Θεό πρέπει καταρχήν να αγαπήσει τον εαυτό του. Βεβαίως. Και να μην αισθάνεται ότι ο Θεός είναι ο εχθρός του που τον έκανε όπως τον έκανε. Και παράδειγμα να τον προστατεύσει τον εαυτό του. Ας αγαπήσουμε τους εαυτούς μας λοιπόν, ο καθένας έτσι όπως είναι πραγματικά, έτσι όπως γεννήθηκε. Και από εκεί και πέρα αγαπάμε και το Θεό και τα θεία και τη μάνα μας και τον πατέρα μας και όλο τον κόσμο και τον Τουνιά. Να είστε καλά, πατέρα Κωνσταντίνε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη θέση σας. Λοιπόν, Ελένη μου, αυτή είναι μια κουβέντα που είμαι σίγουρη ότι δεν τελειώνει σε μια απλή τηλεοπτική εκπομπή. Σε ευχαριστούμε πολύ που ήσουν εδώ. Εύχομαι ο γιος σου να είναι καλά μαζί σου από εδώ και πέρα, που είμαι σίγουρη γι' αυτό. Εύχομαι. Είμαι σίγουρη ότι μπορεί να έχει εκείνος αισθανθεί μια ανακούφιση που σε είδε στην εκπομπή σήμερα. Και δεν θα χρειαστεί να πείτε περισσότερα όταν εσείς θα πάτε στο σπίτι, αλλά θα αγκαλιαστείτε, θα φιληθείτε και θα κλείσει εκεί το έργο. Εύχομαι. Και θα κλείσουν και τα στόματα όλων εκείνων που θα τους χαλάσεις λίγο τώρα, θα τους τις σπάσεις λίγο, γιατί. Παραδείγματος χάρη. Γιατί δεν έχουν έτσι, δεν θα έχει νόημα η ζωή τους. Αφού τα πες εσύ για σένα, δεν θα έχει νόημα να λένε τίποτα εκείνοι. Εγώ αυτό που θέλω, Ανίτα μου, ναι. Αν γίνεται. Ένας εκδοτικός οίκος θέλω να σου πω. Ένας εκδοτικός οίκος. Να γράψει τη ζωή μου. Και πολλά άλλα που δεν τα είπα, γιατί δεν έχουμε καιρό και δεν έχουμε χρόνο. Πολλά πράγματα που θέλεις να πεις, θες να τα γράψεις σε ένα βιβλίο. Και αν κάποιος θεατρικός επιχειρηματίας με δει και σου πει αυτή η κακομοίρα ήταν ηθοποιός κάποτε, ας την ξαναβγάλουμε στη σκηνή, ας με φωνάξει. Λοιπόν, θέλω να σου πω ήδη, για να αισθάνεσαι καλά, ότι υπάρχει ήδη εκδοτικός οίκος που έχει ενδιαφερθεί και με ενημερώνουν τώρα από το προηγούμενο διαφημιστικό διάλειμμα. Υπάρχει εκδοτικός οίκος που έχει ενδιαφερθεί για τη ζωή σου πάρα πολύ και θα ήθελε να την κάνει βιβλίο. Ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα πολύ, Ελένη. Και εγώ χάρηκα πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε που ήσουν εδώ. Χάρηκα.
Λοιπόν, τηλεθεατόπουλά μου, πάμε να ξεκινήσουμε τα παιχνίδια μας. 14-5-84. Τηλεφωνείτε λοιπόν για να παίξουμε στο γνωστό μας αγαπημένο παιχνίδι. Υπάρχει και το άλλο το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, είναι σαν να μην υπάρχει. Ντεκόρ έχει μείνει. Ο τροχός περιμένει να σας δώσει 2.000 ευρώ-πουλα. Αρκεί να του φερθείτε καλά, να του φερθείτε ωραία και να τον κάνετε να αισθανθεί ότι έχει την ευκαιρία να κάνει αυτό που θέλει εκείνος. Να μην μου τον πιέσετε τον τροχό μου, γιατί είναι και αυτός, έχει και αυτός τη... Μη μου μιλάτε άλλο από το ακουστικό σας, παρακαλώ. Δηλαδή με τρελαίνετε. Έχω τις μύγες. Έχω τα θέματά μου. Καλησπέρα σας. Ποιος είναι στη γραμμή, παρακαλώ? Γεια σας. Καλησπέρα. Γεια σας, μεσιό. Ναι. Ποιος είστε, καλησπέρα σας. Ο Τάσος είμαι. Ο Τάσος είστε, από πού τηλεφωνείτε, Τάσο? Από τη Μεταμόρφωση. Από τη Μεταμόρφωση. Και έχετε πάρει για να παίξετε. Ναι. Ωραία. Θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα το κάνουμε αμέσως μετά. Τάσο. Τάσο. Ναι. Έλα, Τάσο μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θέλεις να παίξεις, Ναι, θέλω να παίξω με τον τροχό. Θέλεις να παίξεις για να κερδίσεις 2.000 ευρώ-πουλα, έτσι? Αμέ. Ωραία. Από πού τηλεφωνείς? Από τη Μεταμόρφωση. Μεταμόρφωση. Για να δούμε. Πώς θα ξεκινήσει σήμερα ο τροχούλης. Για να δούμε. Α, έχω και αυτό το κομμάτι εδώ. Ο τροχούλης σήμερα κάνει πολύ βόλτα, έτσι? Για να δούμε. Τον έχουμε λαδώσει, παιδιά. Φουλ λάδι. Έλα, βρε τροχούλη μου, άραξε κάπου όμως. Έλα, τροχούλη, μπορείς. Μπορείς να πας στα 100 ευρώ, τροχούλη. Δεν πειράζει. 100 ευρώ-πουλα. Γιατί να Μια πειράζει. χαρά. Γεια σου, Τάσο μου. Για δώστε μου άλλη γραμμούλα, παρακαλώ. Γεια σας, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Γεια σας. Ένα λεπτό να σας δω ποια είστε. Για να δω. Τι κάνετε? Μια χαρούλα, εσείς? Καλά. Είστε η... Είμαι η Δήμητρα από Αγρίνιο. Καλά βλέπω, η Δήμητρα είστε, μάλιστα. Πολύ ωραία. Και είστε ηλικίας... 58. 58, καλά το βλέπω, μάλιστα. Ωραία. Και για να δω, έχετε πάρει για να παίξετε, Βεβαίως, με το τροχό για τα 2.000 ευρώ. Πολύ ωραία. Για πάμε λοιπόν. Τον πάω πιο σιγά τώρα, μήπως το πάρει αλλιώς. Έλα, τροχούλη μου, έλα. Φρένο. 200 ευρώ-πουλα δικά σου, φίλη μου Δήμητρα. Ευχαριστώ πάρα Γεια πολύ. σου, Δήμητρα. Δώστε μου τον επόμενο, παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Γεια σας, Ανίτα. Γεια σου, αρχηγέ μου. Μάκης είμαι. Ο Μάκης. Από πού τηλεφωνείς, Μάκη? Από Έδεσα. Ωραία. Για να δούμε. Τροχούλη, δεν έχεις κάνει διαφορά μεγάλη σήμερα. Να στόπ, βοηθησία μου, τροχή. $200 ευρώ-πουλα δικά σου, φίλε μου, Μάκη. Ευχαριστώ πολύ, Ανίτα. Γεια σου, Μάκη. Δώστε μου άλλη γραμμούλα, παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Γεια σας, ποια είστε? Είμαι η Μαρία από Ιερά Πετρακρίτης. Πολύ ωραία, μαράκι. Να φύγει, Ναι, να φύγει. Τι ηλικία έχεις, Μαρία μου? 21 χρονών είμαι. Πολύ ωραία. Σέρνεται ο τροχούλης. Ναι, να δούμε. Ναι. Ένας θερμοπομπός μόλις έγινε δικό σου. Δεν μπορεί να γίνει ένα τάμπλετ. Ανίτα. Είναι θερμαντικό σώμα. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον για αυτήν την εποχή.
Επειδή έχω, γι' αυτό σου λέω. άμα Εξάλλου νιώθω ένα κανένα- όμως. Και τι σημαντικό είναι να προσθέτεις ένα θερματικό σώμα στο σπίτι σου αυτήν την εποχή. Γεια σου Μαράκι. Ποιος είναι παρακαλώ στη γραμμή μου τώρα? Γεια σου, Ανίτα. Γεια σου φίλη μου. Χαίρομαι πολύ που μιλώ μαζί σου. Χαίρομαι που χαίρεσαι και χαίρομαι κι εγώ. Με λένε Νούλη Ναι. και παίρνω από την όμορφη Χαλκιδική. Πάρα πολύ ωραία. Να παίξω με το τροχό. Εννοείται θα παίξεις με τον τροχονούλη μου. Έλα, βάλε ενέργεια. Από ποιο πόδι παίρνεις? Από το πρώτο. Το πρώτο είναι το καλύτερο, το πρώτο. Ανάμεσα με δεύτερο, το καλύτερο. Έλα, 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 stop. Βάλε ενέργεια. Έλα. Έλα, Νίτα. 200 ευρώ πουλα δικά σου, Νούλη μου. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου, Νούλη, γεια. Ευχαριστώ. Γεια, Νούλη. Ποιος είναι παρακαλώ στη γραμμή μας τώρα? Η ίδια παρακαλώ, καλησπέρα σας. Γεια σας. Γεια σας. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Τι κάνεις, Ανιτάκη μου? Καλά είμαι, εσείς? Ναι, με ακούτε? Πολύ καλά, με ρωτάτε, σας απαντάω. Θα παίξουμε με το τροχό. Με λένε Μπράβο, Γιώτα και παίρνω από Άμφισσα. Και θέλετε να παίξετε με τον τροχό. Ναι. Έλα, τροχούλη. Κάνε άλλη μία βόλτα και άρχισε να φρενάρεις τώρα. «200 ευρώ πουλα δικά σου, Γιώτα μου». Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου, Γιώτα μου. Δώστε μου άλλη μια γραμμή, παιδιά. Ποιος είναι στη γραμμή μας τώρα? Γεια σας. Γεια σας. Καλησπέρα. Γεια σας. Καλησπέρα. Γεια σας, λέμε. Γεια σας. Ο Γιάννης είμαι από τον Άφριο, Μάλιστα. 34 ετών. Μάλιστα. Για παίξουμε με τον τροχό. Το τροχό που έχω εδώ θέλετε, Αυτόν που έχετε που πίσω. γυρίζει. Που γυρίζει και ο τροχός και γελάει και ο φτωχός. Έτσι, να φύγει. Έχετε να του πείτε κάτι? Τίποτα, δεν θέλω να τον πιέσω. Ναι. Τίποτα. Μόνο να τον γυρίσετε θέλετε. Μόνο να τον γυρίσω, τον μία καλή. Άισε. Γιατί να μην κρύβω τον τροχό, Περικλή. Έλα. Έρχεται. Μην ξηγέσαι έτσι, βρε τροχέ, να πούμε. Μην ξηγέσαι να πούμε έτσι. Πω από εξήγηση που έκανε ο τροχούλης. Παραλίγο. Δηλαδή πέρασε το 20άρικο, πέρασε και το 200, πήγε στο 100. 100 ευρώ πουλα δικά σας, φίλε μου. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Η Μίγα δεν υπάρχει. Έχουμε γίνει το κέντρο της Μίγας εδώ. Δεν ξέρω τι γίνεται. Ποιος είναι παρακαλώ στη γραμμή τώρα? Ναι, Γεια σας, μήπως γεια σας. είμαι εγώ. Εσείς είστε. Εγώ. Γεια σου, Ανιτάκη μου. Γεια σου φίλοι μου, ετοιμάστε. Ναι, Ανίτα μου, σε αγαπούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Είμαστε μία παρέα, μας ενώνεις, μας δένεις. Σας ενώνω. Ναι. Χαίρομαι και περνάμε πολύ όμορφα. Καλή μου Ανίτα. Πολύ χαίρομαι. Τι ηλικία έχετε? Είμαι μία γιαγιά 70 χρονών. Ωραία, έχω δυναμικά κοινά εγώ. Ορίστε. Θυμίζομαι γι' αυτό. Δεν άκουσα. Λέω χαίρομαι πολύ και για σας και για την παρέα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ και από όλη την παρέα μου έχετε πολλά χαιρετίσματα. Ωραία. Θα παίξουμε τροχό τώρα να φύγει. Το όνομά σας πείτε μου, το όνομά σας. Όλοι, να πούμε το τραγούδι. Το όνομά σας? Ελένη. Πείτε μου, σας ακούω. Ναι. Εντάξει. Έλα να πας στην παρέα μου. Έλα τροχούλη, σταμάτα εκεί κάπου. Αχ, δεν με σταματήσει κάπου. Δρομοτροχούλη. Έλα τροχούλη μου, έλα. Αχ, πέρασε. 200 ευρώ πουλα δικά σας φίλοι μου. Ευχαριστώ, Ανιτάκη μου. Γεια σας Ελένη μου, γεια σας. Φιλιά στην παρέα σας, τα παιδιά. Ποιος είναι παρακαλώ, γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Ναι. Έλα.
Μ' ακούτε? Πολύ καλά. Τι κάνετε? Πολύ καλά, τα πάντα κάνουμε. Δόξα τω Θεώ και εμείς. Το ονοματάκι σας? Δέσποινα. Δέσποινα. Δέσποινα από Ξάνθη. Γύρνα ξανά. Ναι. Λέω, γυρνάει ο τροχός Δεσποινούλα. Μαλακά πες του. Μαλακά τον έχω πάει, σκληρά τον έχω πάει. Να με γλυκάνει λίγο. Δεν ξηγέται ωραία πολύ. Για έλα, τροχούλη μου. Έλα. Θερμαντικό σώμα από τα καταστήματα. Να το κάνουμε τηλεόραση. Γίνεται. Τι είπατε? Γίνεται να το κάνουμε τηλεόραση. Δεν γίνεται, όταν το έχει γεννήσει η φύση θερματικό σώμα δεν γίνεται τηλεόραση. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, γεια σας. Είναι όλα θέμα φύσης και φυσικής. Ποιος είναι παρακαλώ στη γραμμή? Γεια σου Ανίτα. Γεια σου φίλη μου. Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Μ' άρεσε πολύ με τον παπά που μίλησες. Πολύ ωραία. Ωραία ανάλυση. Τι είπε? Η ανάλυση. Ωραία. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η θέση του πατέρα Κωνσταντίνου. Το όνομά σας? Μέρη από Νέο Ηράκλειο. Ωραία. Λοιπόν, θα τον πας χαϊδευτά. Τον έχω πάει χαϊδευτά. Αυτός να δούμε πώς θα το πάει. Σημασία έχει να μην το πηγαίνει μόνο ένας, να το πηγαίνει και ο αποδέκτης να πούμε. Έλα. Έχεις φύγει όμως πολύ. Τι έρχεται. Κάπου θα σταθεί, δεν μπορεί. Τι έρχεται, παιδιά. 200 ευρώ πουλα δικά σου, Μερούλα. Ευχαριστώ. Γεια σου, Μερούλα μου γλυκιά. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και ερχόμαστε, τηλεθεατοπουλά μου. Σε πολύ λίγο. Εσύ, Χρυσό μου, που έχεις έρθει εδώ κοντά μας, κάνε και κάτι στον τροχό να δίνει 2.000 ευρώ. Τι έχουμε φέρει εδώ πέρα? Ποιος είναι στη γραμμή, παρακαλώ? Ναι, καλησπέρα. Γεια σας. Τι κάνετε? Πολύ καλά είμαστε, εσείς? Με λένε Χριστιανό και είμαι από το Χαϊδάρι και χαίρομαι πάρα πολύ που σας ακούω. Και είστε Ορθόδοξος ή? Ορθόδοξος. Λοιπόν, Χριστιανέ. Ναι. Έφυγε. Πάμε. Μ' αρέσει το όνομα Χριστιανός, πολύ ωραίο είναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και το Ανίτα είναι υπέροχο. Και αν δώσει και τα 2.000 ο τροχούλης, Μακάρι. θα γουστάρουμε ακόμα περισσότερο. Έλα ακόμα, έλα. Μπορείς, ναι, μπορείς, το ξέραμε όλοι ότι μπορείς. 2.000 ευρώ για τον Χριστιανό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορείς, το ήξερα ότι μπορείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είχε με πολλή ενέργεια όμως, Χριστιανέ. Είσαι καλός Χριστιανός, φαίνεται, λέει ο Ανδρέας, ο φίλος μου. 2.000 ευρώ που λέει για τον Χριστιανό, παιδιά. 2.000 ευρώ που λέει για τον Χριστιανό λίγο πριν τα Χριστούγεννα. Να είσαι καλά, Χριστιανέ, σου εύχομαι καλοφάγωτα. Πάμε στον επόμενο, ο Μεθανός να περάσει, παρακαλώ. Πέρα Ανίτα. Γεια σας, εσείς ποιος είστε? Ο Ματθαίος από Βύρωνα. Ο Ματθαίος. Μάλιστα. Χαίρομαι που σ' ακούω και σήμερα είναι πολύ ωραίο το στούντιο, έτσι, εορταστικά. Είδες τι ωραίο είναι? Ναι, ήμουν σίγουρος ότι κάποιος θα κερδίσει και εκείνη την ώρα το έλεγα που κέρδισε ο Χριστιανός. Είδες τι ωραία, Ματθαίε μου, και εσύ τώρα θα κερδίσεις. Πάμε, 2.000 ευρώ που τα πήρε ο Χριστιανός, έφυγαν τώρα και για το Ματθαίο. Ευχαριστώ, απαλά και ευχάριστα. Πολύ ωραία. Έλα, τροχούλη, κάνε τη βολτίτσα σου αυτή. Κάντε και αυτή, δεν πειράζει, κάντε και αυτή. Και ξανά να την κάνεις. Έλα, μπορείς. Είσαι λίγο μακριά βέβαια. Δεν έρχεται, όχι. Αχ, 200 ευρώ που λέει για το Ματθαίο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Γεια σου, Ματθαίε μου. Δώστε μου γραμμή παρακαλώ, παιδιά. Τώρα πήρε προς ο τροχός, θα δώσει κι άλλα. Καλησπέρα. Γεια σου, Ανίτα. Γεια σου, φίλη μου. Είμαι η Ιωάννα από την Καρδίτσα. Έφυγες κι εσύ. Έλα να φύγουμε για τα 2.000 ακόμα. Πολύ δυνατά. Κάτσε να κάνει τη βολτίτσα αυτή, περίμενε να την κάνει, να γουστάρει.
Και τώρα τι ξανακάνει. Περίμενε. Έλα. Περιμένω. Άντε. Για να σταματάει. Αυτό το ελάφι λοιπόν εξηγήθηκε πολύ καλά. Ας κάνει άλλη μία. Αυτό εκεί, δεν είναι άλλα 2 χιλιάρικα. Άντε παραπάνω λίγο. 200 ευρώ που λέμε μόλις γίνανε δικά σου. Γεια σου, Ιωάννα μου. Ελαφάκι. Ήσουν πολύ καλό ελάφι. Εξηγήθηκες πολύ ωραία. Και τα έδωσε στο Χριστιανό. Αλλά τώρα θα δώσει και στους επόμενους. Ελάφι μου, μπράβο. Ποιος είναι παρακαλώ στη γραμμή? Γεια σου, Ανίτα. Γεια σου, φίλη μου. Τι κάνεις? Πολύ καλά. Ποια είσαι? Είμαι η Αγγελική από Αμφιάλη. Η Αγγελική από την Αμφιάλη. Τι ηλικία έχεις, Αγγελική? 46. Πολύ ωραία. Το ελάφι έχει κάνει ταραβέρι με τον τροχό και κάτι κάνει. Ναι. Λες τα κέρατα να μας δώσουν τύχη? Μπορεί να είναι τυχερά τα κέρατα, δεν ξέρεις ποτέ. Έλα βρε τροχούλη να πούμε, δώσε 300 ευρώ να τελειώνουμε. Δεν μπορώ αυτό να κοιτάω πάνω κάτω, έχω γίνει κουρέλι. Γεια σου Αγγελική μου. Ευχαριστώ πολύ Ανίτα. 300 ευρώ σου έδωσε ο τροχός. Γεια σου. Ελαφάκι. Σου έχω πει να εξηγηθείς, να πούμε και κάνεις το παπί. Το ελάφι κάνει το παπί. Ποιος είναι παρακαλώ στη γραμμή? Γεια σας. Γεια σας. Ρούντολφ το ελαφάκι. Γεια σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τι άλλο να κάνω για σας, μαντάμ? Με γέννησε το γιο σου. Το όνομά σας δώστε μου. Αφροδίτη Τσορού. Ωραία. Θα ήθελα να παίξω με τον τροχό. Το ξέρω, αλλά τα έχω κανονίσει τον όλα. Ανίτα μου. Τα έχω κανονίσει όλα. Και πες ότι τον αγαπώ πολύ. Του τροχούς αγαπάει, λέει, τροχιακούς. Να κάνει πάλι. Έλα, τροχούλη! Στοπ! Έλα, γιατί. 200 ευρώ που είναι δικά σου, φίλοι μου. Ευχαριστώ πολύ, Γεια να σου, είστε Αφροδίτη καλά. μου, γλυκιά, γεια. Δεν μπορώ να βγάλω άλλη γραμμή. Όχι, γιατί δεν βγάζω γραμμή. Δεν κατάλαβα. Δεν προλαβαίνω. Έγινα καδράκι δηλαδή. Τελείωσε η εκπομπή. 1000 ευρώπουλα λοιπόν για τη φίλη μας την Ελένη που ήταν σήμερα εδώ κοντά μας. 1000 ευρώπουλα λοιπόν με όλη μας την αγάπη και με χαρά. Να έχετε ένα ωραίο Σαββατόβραδο και αύριο Κυριακή θα είμαστε εδώ στις 5. Γεια σας, Τηλεθεατόπουλά μου.